Λοιπόν, συνάδελφοι, καλησπέρα σας. Σας ευχαριστώ που είστε και σήμερα μαζί μου για το δεύτερο σεμινάριο που έχει τίτλο «Εργαλεία Artificial Intelligence στην εκπαίδευση», κατά τη διάρκεια του οποίου θα δείξω κάποιες πρακτικές εφαρμογές, οι οποίες αποτελούν καθαρά ε, δικές μου και όχι μόνο από ό,τι θα δείτε ιδέες τις οποίες μπορείτε να χρησιμοποιήσετε και φυσικά εννοείται ότι μπορείτε να προσαρμόσετε τα μαθήματά σας ανάλογα με το θέμα του μαθήματος σας, τη φαντασία σας, τα δεδομένα των μαθητών σας, καθώς επίσης και την βαθμίδα εκπαίδευσης στην οποία ε, βρίσκεστε. Ένα λεπτό. Λοιπόν, να θυμίσω λίγο ότι η χρήση των εργαλείων τεχνητής νοημοσύνης βοηθά στη βελτίωση της διδασκαλίας μας, την αύξηση της συμμετοχής και την ενίσχυση της εμπλοκής των μαθητών μας. Βοηθά την προσαρμογή της διδασκαλίας μας στις ανάγκες των μαθητών, με εξατομικευμένη υποστήριξη, διαφοροποίηση της διδασκαλίας, προώθηση ανάπτυξης γραπτού και προφορικού λόγου, την ανάπτυξη δεξιοτήτων του 21ου αιώνα, όπως είναι η καλλιέργεια της κριτικής σκέψης, η ανάπτυξη του ψηφιακού γραμματισμού, η ενθάρρυνση της συνεργασίας και της δημιουργικότητας. Μας βοηθά να οργανώσουμε και διευκολύνει τη διαχείριση της τάξης μας. Αυτοματοποιούνται διάφορες καθημερινές εργασίες. Μπορούμε να δημιουργήσουμε εξατομικευμένα σχέδια μελέτης για κάθε μαθητή και να διαχειριστούμε ψηφιακών περιεχόμενων και εκπαιδευτικά δεδομένα μέσω των διάφορων εργαλείων τεχνητής νοημοσύνης. Η βελτίωση, βοηθά επίσης τη βελτίωση του τρόπου που κάνουμε αξιολόγηση και ανατροφοδότηση μέσω της αυτόματης βαθμολόγησης και διόρθωσης εργασιών, με τη διαμόρφωση κάποιας εξατομικευμένης αξιολόγησης ή με τη χρήση των Learning Analytics για την ανάλυση της πρόοδου των μαθητών. Κάποια στιγμή θα τα δούμε αναλυτικότερα. Λοιπόν, οι κατηγορίες, όπως τις έχουμε δει στο προηγούμενο σεμινάριο, έτσι επιγραμματικά και γρήγορα για κάποιους οι οποίοι δεν ήταν μαζί μας. Έχουμε τα εργαλεία chatbots, έχουμε εργαλεία τα οποία δημιουργούν εικόνες, εργαλεία που δημιουργούν βίντεο, εργαλεία μέσα από τα οποία μπορούμε να δημιουργήσουμε comics, εργαλεία που παράγουν και επεξεργάζονται μουσική, διάφορες πλατφόρμες οι οποίες υποστηρίζουν και συνεργάζονται μεταξύ τους και προσφέρουν διάφορες υπηρεσίες προς τον εκπαιδευτικό, καθώς και ιδέες, αλλά εργαλεία τεχνητής νοημοσύνης, τα οποία δεν μπορώ να εντάξω στις προηγούμενες κατηγορίες και άρα τα θεωρώ απλά βοηθήματα διδασκαλίας, χωρίς να σημαίνει ότι όλα τα υπόλοιπα δεν είναι βοηθήματα διδασκαλίας. Δημιουργεί quiz και αξιολογήσεις, εργαλεία που έχουν να κάνουν με τη διαχείριση της τάξης και συνεργατικά εργαλεία. Λοιπόν, πριν να ξεκινήσω, να θυμίσω ότι η χρήση των εργαλείων τεχνητής νοημοσύνης μπορεί να γίνει με 3 τρόπους. Εγώ τα λέω 3 στάδια. Το πρώτο στάδιο είναι η χρήση από τους εκπαιδευτικούς και μόνον, με σκοπό την προετοιμασία τους σε σχέση με την επαγγελματική μας πρακτική. Δηλαδή, οι εκπαιδευτικοί θα χρησιμοποιήσουν κάποια εργαλεία τεχνητής νοημοσύνης απλά για να πάρουν ιδέες για το πώς να κάνουν το μάθημα τους, απλά για να υποστηρίξουν την διδασκαλία τους. Στο δεύτερο στάδιο, εφόσον ο εκπαιδευτικός είναι ήδη εξοικειωμένος ο ίδιος με τη χρήση αυτών των εργαλείων και των διαφόρων εργαλείων που υπάρχουν για την προετοιμασία
του μαθήματος του, θα μπορεί να τα χρησιμοποιήσει επιδεικτικά στον πίνακα, ταυτόχρονα σε σύγχρονη διδασκαλία με τους μαθητές. Και το τρίτο στάδιο, εφόσον έχει ήδη περάσει από το πρώτο και από το δεύτερο, είναι η εποπτεία του εκπαιδευτικού ως προς την χρήση των εργαλείων και την παραγωγή υλικού από τους ίδιους τους μαθητές, η οποία μπορεί να γίνει σε εργαστήριο ηλεκτρονικών υπολογιστών. Προσωπική μου άποψη είναι ότι το κάθε βήμα προϋποθέτει το προηγούμενο για να είμαστε σωστοί στη χρήση τους, χωρίς να σημαίνει ότι το ένα και το δύο δεν μπορούν να γίνουν ταυτόχρονα, αλλά για να μεταβούμε στο 3 πρέπει να είμαστε πάρα πολύ εξοικειωμένοι και πάρα πολύ προετοιμασμένοι. Λοιπόν, με βάση αυτά τα 3 στάδια έχω και τη σημερινή παρουσίαση διαχωρίσει. Θα ξεκινήσουμε πρώτα με εφαρμογές που έχουν να κάνουν με τους τρόπους όπου οι εκπαιδευτικοί χρησιμοποιούν τα εργαλεία για την προετοιμασία τους. Αργότερα θα πω για κάποιες χρήσεις που μπορεί να γίνουν επιδεικτικά στον πίνακα κατά τη διάρκεια μιας διδασκαλίας με τους μαθητές και θα δείξω επίσης παραδείγματα από τη χρήση εργαλείων τεχνητής νοημοσύνης απευθείας από τους μαθητές. Λοιπόν, οι εκπαιδευτικοί στην προετοιμασία τους, πώς μπορούν να χρησιμοποιήσουν τα εργαλεία τεχνητής νοημοσύνης. Είμαι σίγουρη ότι περισσότεροι τα γνωρίζετε, κοιτάζοντας τα στατιστικά κομμάτια των δηλώσεων. Σας είδα ότι αρκετοί έχετε χρησιμοποιήσει για προσωπικό όφελος, ας πούμε, τα εργαλεία τεχνητής νοημοσύνης. Είναι η δημιουργία εξατομικευμένων μαθημάτων ή αλλιώς μαθημάτων που έχουν σκοπό τη διαφοροποίηση. Για παράδειγμα, είχα ένα κείμενο το οποίο ήθελα να το μετατρέψω χρησιμοποιώντας το ChatGPT σε πιο απλό, γιατί ήθελα να βοηθήσω τα παιδιά τα οποία είναι μεταναστευτικής βιογραφίας και το επίπεδο τους είναι για 6 χρονών. Απέφυγα να γράψω πρώτης τάξης δημοτικού, γιατί εντάξει, τα προγράμματα αυτά δεν είναι κυπριακά, οπότε δεν μπορούν να αναγνωρίσουν τα επίπεδα όπως τα έχουμε εμείς στην Κύπρο, πρώτη τάξη, δευτέρα τάξη κλπ. Μπορούν όμως να αναγνωρίσουν τα διεθνείς grade 1, grade 2, grade 3 που έχουμε έτσι κάποιες διαφορές. Οπότε έβαλα απευθείας το 6 χρονών και ήταν ένα κείμενο για την Ατλαντίδα. Απλά τους ζήτησα, μπορείς να μου το γράψεις με πιο απλά λόγια για παιδιά 6 χρονών, για να το καταλάβουν παιδιά 6 χρονών. Λοιπόν, και δίπλα έχω την απάντηση την οποία μου έβαλε όλον αυτόν το κείμενο που, όπως βλέπετε, εντάξει, ήταν ένα copy-paste. Μου το δημιούργησε με σαν bullets, εφόσον του είπα για πιο μικρά παιδιά. Το λεξιλόγιο μπορείτε να το δείτε, να το μεγαλώσω λίγο. Λοιπόν, μπορείτε να δείτε ότι, εντάξει, σίγουρα δεν είναι για παιδιά 6 χρονών ακριβώς, όμως θα μπορούσα να προχωρήσω και να ζητήσω να γίνει ακόμα πιο μικρό, να γίνει με πιο απλό λεξιλόγιο, αλλά ο λόγος που το κράτησα ήταν γιατί μου άρεσε η δομή την οποία έβγαλε, η οποία είναι πολύ βοηθητική για παιδιά που έχουν δυσκολίες στην ανάγνωση να βλέπουν τα bullet points ασχέτως εάν είναι και εδώ σχέδια. Και θα μπορούσα και μόνη μου να απλοποιήσω εγώ το λεξιλόγιο και να κρατήσω εκείνα που θέλω, γνωρίζοντας τους μαθητές μου, τι μπορούν και τι δεν μπορούν να διαβάσουν, τι μπορούν και τι δεν μπορούν να καταλάβουν. Διαφορετικά, μπορούσα
ναι, να προχωρήσω και να ζητήσω δεύτερη οδηγία, τρίτη οδηγία και να το κάνω όσο πιο μικρό και όσο πιο απλό γίνεται. Ένας άλλος τρόπος να το χρησιμοποιήσω είναι για να μετατρέψω τις περίπλοκες έννοιες σε απλά παραδείγματα για να μπορέσω εγώ να βοηθήσω τους μαθητές μου διαφόρων επιπέδων. Για παράδειγμα, ένα δύσκολο θέμα είναι η κάθετη διαίρεση, η οποία δεν θα την αναγνωρίσει το ChatGPT ή οποιοδήποτε άλλος συνομιλητής chatbot, αν δεν του πούμε ευκλήδια διαίρεση. Λοιπόν, και ναι, ευρωπαϊκά χρησιμοποιούν τον άλλον τρόπο για να κάνουν τη διαίρεση, όμως μας γράφει σε βήματα. Πες ότι θέλω να κάνω ένα φυλάδιο για να το δώσω στους μαθητές μου με βήματα. Θυμούμαι παλιά όταν το δημιούργησα, όταν χρειάστηκε για πρώτη φορά να δημιουργήσω τα βήματα για τους μαθητές μου 1, 2, 3, 4, πρέπει να έφαγε ένα μισάωρο το λιγότερο για να γράφω τα βήματα έναν προς έναν. Εδώ μέσα σε μερικά λεπτά μας έγραψε τα βήματα. Έχω κάνει ένα μικρό screenshot μόνο απλά για να δείτε πώς το εμφανίζει και μου τα εμφάνισε, τα οποία πολύ απλά με ένα copy-paste μπορώ να τα στείλω σε έναν έγγραφο της Word και να δημιουργήσω εγώ το φυλάδιο με την οδηγία που θέλω να κάνω στους μαθητές μου. Εννοείται ότι το μαύρο πλαίσιο δεν θα το χρησιμοποιήσω, γιατί δεν είναι με αυτόν τον τρόπο που την κάνουμε, αλλά όταν έχω τα βήματα έτοιμα, απλά μπορεί να αλλάξω κάποιους αριθμούς, κάποιες λέξεις και έχω κάνει το φυλάδιο για την προετοιμασία μου. Τώρα, μπορώ να δημιουργήσω quiz και διαδραστικές ασκήσεις για το μάθημα μου, για τους μαθητές μου, το οποίο είτε θα τους πάρω σε έναν εργαστήριο και θα παίξουμε ή μπορώ απλά να το τυπώσω και να το κάνω φυλάδιο. Λοιπόν, εγώ το δείχνω ηλεκτρονικά, σας έβαλα το link που μπαίνει απευθείας μέσα στο παιχνίδι. Ήταν συγκεκριμένα για έναν κείμενο όπου τα παιδιά από το σχολείο της Χίου είναι της τάξης, αναπτύξα φιλία με ένα σχολείο της Νέας Υόρκης. Ήταν το φίλοι από άλλες χώρες το πρώτο βιβλίο της Οπότε, εγώ δημιούργησα 5 ερωτήσεις, είχαν τις απαντήσεις, το έκαναμε μαζί ηλεκτρονικά, αλλά μπορεί να γίνει, γι' αυτό είπα ότι το βήμα 1 μπορεί να γίνει και σε συνδυασμό με το στάδιο 2, δηλαδή έκανα εγώ την προετοιμασία από σπίτι, οπότε τώρα μπορώ να το προβάλλω στην τάξη και να απαντούμε στο σύνολο της τάξης ή να απαντούν οι μαθητές, δηλαδή αυτό μπορεί να γίνει με προβολή. Δεν χρειάζεται να γίνει φυλάδιο. Εξαρτάται με ποιον τρόπο κάνω εγώ τα μαθήματα μου ή σε ποιο στάδιο είμαι τεχνολογικά και μπορώ να χρησιμοποιήσω την τεχνολογία είτε με προβολή είτε σε εργαστήριο. Λοιπόν, οπότε γίνεται ανάλυση κειμένου με έναν παιχνιώδη τρόπο. Μπορώ επίσης να δημιουργήσω τεστ. Εδώ έχω ένα δικό μου τεστ μαθηματικών, το οποίο προέκυψε σε έναν κενό μου. Μία μέρα κάτι έκαναμε με τους μαθητές σχετικά με το διψήφιο πολλαπλασιασμό και τη διψήφια διαίρεση στην αρχή του χρόνου. Οπότε ερώτησα το ChatGPT, βασικά δεν το ρώτησα, του είπα να μου κάνει ένα τεστ μαθηματικό σχετικά με το διψήφιο πολλαπλασιασμό και τη διψήφια διαίρεση. Έκανα ένα copy-paste και πρόσθεσα τα κουτάκια. Οπότε είχα ένα φυλάδιο για το σπίτι, διότι είδα ότι μέχρι εκείνη τη μέρα είχαν δυσκολίες. Το ίδιο πρόσθεσα τα προβλήματα, όπως τα ήθελα, και δημιούργησα ένα τεστ μαθηματικών. Θα μπορούσε να είναι φυλάδιο για να το πάρουν στο σπίτι. Νομίζω τεστ που τους το έκανα τούτο, γιατί γι' αυτό γράφω τεστ.
Τώρα, μπορώ να δημιουργήσω παρουσιάσεις για να τις χρησιμοποιήσω στο μάθημα μου. Τα Χριστούγεννα, με τις μεγάλες τάξεις μου αρέσει να κάνω έτσι πιο διερευνητικού περιεχομένου μαθήματα, παρά αυτά που έχουν τα βιβλία. Οπότε μπήκα στο Gamma. Μόνη μου, στο σπίτι μου, στο δικό μου χρόνο. Το θέμα μου ήταν το ποιος φέρνει τα δώρα τα Χριστούγεννα, κάτι με το οποίο προβλημάτισα τους μαθητές μου στην αφόρμηση. Εννοείται ότι είχα βρει τις πληροφορίες. Ναι, το Gamma είναι εργαλείο τεχνητής νοημοσύνης. Του ζήτησα να μου δημιουργήσει μια παρουσίαση με αυτόν το θέμα, αλλά μετά έβαλα τις δικές μου παρεμβάσεις, ψάχνοντας ταυτόχρονα και διασταυρώνοντας αυτά που μου έδωσε με το διαδίκτυο και με πολλές άλλες πηγές, για να ξέρω ότι αυτά τα οποία θα τους έγραφα ήταν σωστά. Οπότε δημιούργησα τη δική μου παρουσίαση, την οποία τους την τύπωσα και τους την έδωσα κιόλας, γιατί εντάξει, το χρησιμοποιήσαμε ως βάση για μάθημα. Λοιπόν, είχα γράψει για διάφορες χώρες ποιος είναι ο Άγιος Βασίλης, πώς είναι, τους έβαζα εικόνες, σχολιάζαμε τις εικόνες. Βασικά εγώ στον πίνακα πιο πολύ τους έδειχνα τις εικόνες και τους ανάγκαζα να διαβάσουν ήδη το μικρό κειμενάκι, εφόσον το είχαν σε φυλάδιο, και να μου δώσουν εκείνοι τις πληροφορίες. Και είχαμε καταλήξει, εντάξει, στο τέλος της παρουσίασης, σε συμπεράσματα για τον Άγιο Βασίλη, σχετικά με το πώς εμφανίζεται στις διάφορες χώρες. Λοιπόν, όμως αυτό ήταν μία παρουσίαση, ένα μάθημα το οποίο δημιούργησα σε παρουσίαση. Μπορώ επίσης να μετατρέψω έναν κείμενο, δοσμένο κείμενο, σε εικόνες ή σε βίντεο, για να υποστηρίξω τη διδασκαλία μου. Στο πρόγραμμα που χρησιμοποιώ εγώ για να δημιουργώ τα βίντεο με την τεχνητή νοημοσύνη είναι το InVideo. Και το βίντεο που έβαλα, μάλιστα, ήταν το βίντεο το οποίο δημιούργησα στα πλαίσια της ενότητας ταξίδι στο διάστημα, παράξενα φαινόμενα. Ήταν το πρώτο μάθημα, όπου έχουμε, όσοι είστε γνώστες της πέμπτης τάξης, υπάρχει ένα κείμενο στην πέμπτη τάξη, είναι έτσι λίγο στεγνό το πρώτο κείμενο, που μας αφήνει να να προβληματιστούμε λίγο για το πώς θα είναι η ζωή σε λίγα χρόνια. Και εγώ το έκανα copy-paste μέσα στο InVideo. Μπήκα βέβαια μετά και έκανα edit διάφορες σκηνές και εικόνες, οι οποίες δεν ήταν σύμφωνες με με τα δικά μου τα θέλω. Να βάλω να δούμε λίγο. Φυσικά πόση ώρα είναι? 1 λεπτό. Εντάξει, να το βάλω να το δούμε πώς το έκαμε. 1 λεπτό και 32. Ενεργοποίησα τον ήχο. Αν υπάρχει πρόβλημα, πέστε μου το. Είναι όμορφο να ονειρευόμαστε. Τα αστέρια μας καλούν. Από τη στιγμή που οι πρόγονοί μας κατάλαβαν ότι τα αστέρια δεν ήταν απλά τα χνάρια των θεών, αλλά ήλιοι σαν τον δικό μας, η ανθρωπότητα αναρωτιέται πώς θα πάμε εκεί. Φανταστείτε, όχι απλά να ταξιδεύουμε στη Σελήνη ή στον Άρη, αλλά να διασχίζουμε 3 εκατομμύρια χιλιόμετρα σε άλλα ηλιακά συστήματα. Ακούγεται αδύνατο, έτσι. Αλλά οι ερευνητές στην NASA δουλεύουν πάνω στη δημιουργία διαστημικών σταθμών που θα ταξιδεύουν τακτικά μεταξύ Γης και Άρη. Αυτοί οι διαστημικοί σταθμοί, σκεφτείτε τους σαν κοσμικά ξενοδοχεία. Το ταξίδι στον κόκκινο πλανήτη θα διαρκεί μήνες, οπότε η πολυτέλεια στο διάστημα δεν είναι απλά ένα όνειρο επιστημονικής φαντασίας.
Φανταστείτε αυτό, ένα διαστημικό ξενοδοχείο σε τροχιά γύρω από τον ήλιο, που περνάει από τη Γη και τον Άρη. Ειδικά σκάφη, σαν διαστημικά ταξί, θα δένουν με αυτό το κινούμενο διαστημικό ξενοδοχείο, μεταφέροντας επιβάτες από και προς τους ουράνιους προορισμούς τους. Ένα ταξίδι στον Άρη, 6 με 8 μήνες. Και από εκεί, κι άλλα ταξί στον τελικό σας προορισμό. Η επιστημονική κοινότητα συμφωνεί σε μεγάλο βαθμό, τα ταξίδια στον Άρη κάποια μέρα θα γίνουν ρουτίνα. Το πραγματικό ερώτημα δεν είναι αν, αλλά πότε. Συνεχίστε λοιπόν να ονειρεύεστε, γιατί τα αστέρια μπορεί να είναι πιο κοντά από ό,τι νομίζουμε. Λοιπόν, βασικά ήταν μια μικρή παραλλαγή του πρώτου κειμένου, όπου οι μαθητές εντάξει, είχαν την ευκαιρία να κάνουν εικόνα τα διαστημικά ξενοδοχεία, να δουν έτσι μια εικόνα των επανδρωμένων ρομποτικά σκαφών που κατεβαίνουν στον Άρη. Ενώ αν διαβάζαμε απλά το κείμενο, δεν θα τους βοηθούσε τόσο να κάνουν όλες αυτές τις εικόνες. Βέβαια, εννοείται ότι το κείμενο μπορούσε να... Εντάξει, τούτον ήταν η δική μου η αφόρμηση. Ήθελα πρώτα να ενεργοποιήσω την ακοή τους. Μετά διαβάσαμε το και εντοπίσαμε το και καταλάβαν ότι κυρία, είναι το κείμενο που λέει τα ίδια λόγια που είδαμε στο βίντεο, αλλά σίγουρα είχα έτσι πιο εύκολη κατανόηση κάποιων εννοιών, διαστημικά ξενοδοχεία, διαστημικά σκάφη και ούτω καθεξής αναφορικά στο λεξιλόγιο. Λοιπόν, με τον ίδιο τρόπο, έναν κείμενο, αντί να το διαβάσω εγώ για πρώτη φορά, ή για δεύτερη, μπορώ να το βάλω σε προγράμματα όπως είναι το Free Text-to-Speech online και να μας το διαβάσει η τεχνητή νοημοσύνη. Κάτι τέτοιο έκανα ακριβώς με έναν άλλον κείμενο, το οποίο το μετέφερα σε... βασικά έκανα... Φανταστικά ταξίδια. Έβαλα το στο πρόγραμμα που σας έδειξα προηγουμένως και θα είναι πάνω στην παρουσίαση όταν θα το λάβετε. Έκανα screenshot της σελίδας, ήταν το φανταστικά ταξίδια στο διάστημα. Σε τούτη την ενότητα είχα κάνει ένα συνδυασμό το πρώτο κείμενο της ενότητας 10 με τα κείμενα της ενότητας 17 που έχουν το ίδιο θέμα. Λοιπόν, οπότε παρά να το διαβάσω εγώ, τους έβαλα το κείμενο και ταυτόχρονα το επεξεργάστηκα τόσο ώστε να είναι πιο ο ήχος τέλος πάντων να ακούγεται μέχρι το σημείο που φαίνεται η συγκεκριμένη διαφάνεια και να αλλάζει η εικόνα στο κατάλληλο σημείο. Λες και είχαν μπροστά τους το βιβλίο, αλλά αντί να διαβάζω εγώ, διαβάζει η τεχνητή νοημοσύνη. Λοιπόν, οπότε εξοικειώνονται περίπου με τον ήχο της τεχνητής νοημοσύνης, με διάφορες φωνές. Ταυτόχρονα είτε βλέπουν στον πίνακα το κείμενο, είτε στο βιβλίο τους. Και αναλόγως προσθέτει έτσι μια άλλη αίσθηση στο μάθημα. Λοιπόν, συνήθως είναι αφορμήσεις οι συγκεκριμένες δραστηριότητες. Λοιπόν, επίσης, μόνη μου μπορώ να σχεδιάσω διαδραστικά παιχνίδια και ιστορίες τα οποία μπορώ να στείλω στους μαθητές μου αν έχω μια ηλεκτρονική τάξη ή μπορώ να τους πάρω σε έναν εργαστήριο και να τους δώσω το σύνδεσμο να παίξουν ή να πειραματιστούν στην τάξη με ταμπλέτες ανάλογα τι έχει το κάθε σχολείο. Εντάξει, οι κώδικες εδώ γράφονται από το ChatGPT και τους μεταφέρω τον Blogger είναι ένα πρόγραμμα που σου δίνει τη δυνατότητα να συνδυάσεις γλώσσα HTML, κώδικα και να βάλεις και με
εισαγωγή με την κανονική οδό, εισαγωγή, εικόνες, βίντεο, λόγια και ούτω καθεξής. Είναι ένα πρόγραμμα που χρησιμοποιώ εδώ και πάρα πολλά χρόνια και όταν είδα τη διαδικασία του να γράψω τον κώδικα και απλά να τον κάνω paste και να μου δημιουργήσει το παιχνίδι, το βρήκα πάρα πολύ ενδιαφέρον. Το συγκεκριμένο που σας δείχνω ήταν από την ενότητα 9 για τις βιβλιοθήκες. Η απόδραση από τη μαγική βιβλιοθήκη ξεκίνησε με έναν αναγραμματισμό όπου έπρεπε να βρούμε την πρώτη απάντηση για να προχωρήσουμε στην δεύτερη. Άμα κάνεις λάθος, πάλι είναι δραστηριότητες τις οποίες μπορώ εγώ να δημιουργήσω για να οργανώσω το μάθημα μου και να τις προβάλλω στην ολομέλεια της τάξης για να παίξω μαζί με τα παιδιά στην ολομέλεια της τάξης. Συνήθως λόγω των πολλών παιδιών για να μην μιλούν όλοι μαζί. Εγώ έχω τα γνωστά ξυλάκια που γράφουν το όνομα του κάθε μαθητή, τα ξυλάκια παγωτού. Οπότε παίρνω από την κληροτίδα, ενώ όποιο είναι το όνομα του μας δίνει μία απάντηση και προχωρώ η διαδικασία με τα διαδραστικά παιχνίδια αρκετά εύκολα. Λοιπόν, έναν άλλο που μου δημιούργησε η τεχνητή νοημοσύνη με βάση τις δικές μου οδηγίες ήταν το παιχνίδι της φλογέρας, επειδή αρκετές φορές, εντάξει, κάνω πάρα πολλά χρόνια μουσική, ένα θέμα είναι να μάθουν οι μαθητές τις νότες στον αυλό. Έχω μια προσομοίωση του αυλού και έχω για να δουν ποια νότα είναι ποια, κυρίως όταν τους βάζουμε εξάσκηση, πατώντας το κουμπάκι, βλέπουν ότι θα κλείσουν όλες οι τρύπες, μετά ρε, μη, φα, σολ. Το μόνο που δεν αφιέρωσα πάρα πολύ χρόνο ήταν για να αλλάξω τον ήχο. Ακούγεται όπως το ξυλόφωνο, αλλά τουλάχιστον εκείνο που με ενδιέφερε εμένα, που ο στόχος μου ήταν να ξέρουν, ρε παιδί μου, πόσες τρύπες πρέπει να κλείσουν για να παίξουν το μη, το φα, τον είχα επιτύχει. Από εκεί και πέρα, εντάξει, έπρεπε να κάνουν κάποια προσπάθεια και ήδη. Και φυσικά δεν τους άφηνα περιθώρια να μου πούν «Μα κυρία, εν τους εθυμούμουν». Ασχέτως πώς τους βάλουμε και στα τετράδια συνήθως. Λοιπόν, εδώ δεν έχω βάλει παραδείγματα, αλλά μπορούν να χρησιμοποιηθούν οι εικονικοί βοηθοί, τα chatbots, για να μας απαντήσουν σε ερωτήσεις σχετικά με το πώς να διαχειριστούμε τους μαθητές μας, πώς να βοηθήσουμε έναν μαθητή που έχει α, β, γ, δ χαρακτηριστικά. Ακόμα και αν μας απασχολεί ένα θέμα εμάς τους ίδιους σχετικό με τη διδασκαλία μας, όπως για παράδειγμα, αρκετές φορές μπορεί να κάνω από στη διαδικασία και να πάρω έναν κείμενο copy-paste από τα ηλεκτρονικά μας βιβλία των ελληνικών στην πλειοψηφία των φορών και να το ρωτήσω πώς μπορώ αυτόν το μάθημα, το κείμενο, να το κάνω με διαδραστικό τρόπο με τους μαθητές μου ή να το χρησιμοποιήσω, να το διδάξω χρησιμοποιώντας εργαλεία τεχνητής νοημοσύνης. Μας δίνει ή εργαλεία τεχνολογικά και να μας δώσει απαντήσεις τις οποίες, εντάξει, θα τις δούμε, θα τις διαβάσουμε. Ανάλογα πόσα χρόνια υπηρεσίας έχουμε, θα βάλουμε τις γνώσεις μας μπροστά, θα βάλουμε την εμπειρία μας, θα δούμε τι μας κάνει, τι δεν μας κάνει, τι είναι χρήσιμο για τους μαθητές που έχουμε μπροστά μας, τι δεν είναι και θα το δοκιμάσουμε. Επίσης άφησα χωρίς παράδειγμα γιατί εντάξει είναι αυτονόητο η αυτοματοποιημένη σύνταξη emails, ανακοινώσεις, γράφεις μια ανακοίνωση που θέλεις στη Word, μπορείς να κάνεις copy-paste, να τη βάλεις σε ένα chatbot, ChatGPT είναι αυτό που χρησιμοποιώ εγώ και να το ρωτήσεις την απλή, ή να του δώσεις την απλή οδηγία, διόρθωσε το ή κάνε το σε επίσημο ύφος, γιατί πάρα πολλές φορές ως γυναίκα, χωρίς να θέλω να πω κάτι για τους άντρες συναδέλφους, επειδή έχουμε και το διάβασμα και τα παιδιά μας και το σπίτι μας και πάρα πολλές υποχρεώσεις, είμαστε στο τρέξιμο. Άρα
μπορεί να βιαζόμαστε ή μπορεί να κάτσει κάποια γυναίκα να διαβάσει που είναι πιο μικρά τα παιδιά της, η ώρα 9, η ώρα 10, η ώρα 11 το βράδυ. Μπορεί να μην μπορεί να συντάξει μια ανακοίνωση όπως τη θέλει. Λοιπόν, μπορεί να της προσφέρει κάποιες ιδέες, να τη διορθώσει και έτσι να πάει προς το σπίτι κάτι, μπορεί να τους πει και να την γράψουν. Να γράψει το εργαλείο τεχνητής νοημοσύνης την ανακοίνωση, εφόσον φυσικά θα δώσει στοιχεία τι θέλει να περιλαμβάνει. Το ίδιο ισχύει και με τα project και τις εκδηλώσεις που θέλουμε να κάνουμε. Μπορούμε να πάρουμε άφθονες ιδέες από τους συνομιλητές μας, από τα chatbots μας και πάω σε έναν άλλον έτσι πιο εξειδικευμένο κομμάτι. Είναι το κομμάτι της διόρθωσης εργασιών και την παροχή ανατροφοδότησης πάνω σε εργασίες των μαθητών. Όπως είπα και στο προηγούμενο σεμινάριο, το ChatGPT που είναι το πιο δημοφιλές μας αφήνει να εισάγουμε 3 εικόνες για τη μέρα, τις οποίες να σκανάρει και το κείμενο που γράφει. Για παράδειγμα, αν φωτογράφησα σκέφτομαι και γράφω των μαθητών, να τις σκανάρει και να μας διαβάσει τι γράφει και να μας μετατρέψει το χειρόγραφο σε ψηφιακό. Εννοείται ότι δεν θα αναγνωρίσει όλα τα γράμματα πάντα, θα υπάρχουν λάθη, τα οποία πρέπει εμείς να κοιτάξουμε να διορθώσουμε. Όμως, είναι πάρα πολύ μεγάλη βοήθεια όταν θέλεις να ψηφιοποιήσεις κάποιες εργασίες των μαθητών για διάφορους λόγους, όπως θα δείτε και στη συνέχεια. Και όταν έχεις αυτά τα ψηφιοποιημένα κείμενα των μαθητών και τα διορθωμένα συγκριτικά με τη φωτογραφία, τότε μπορείς να ρωτήσεις το ChatGPT. Εδώ έχω απευθείας την απάντηση, δεν σας έβαλα screenshots. Είχαμε κάνει το δεκάλογο της φροντίδας του κατοικιδίου και ανά 2 είχαν γράψει έναν κείμενο, είχαν γράψει το δεκάλογο για τη φροντίδα του κατοικιδίου. Οπότε μετά εγώ πέρασα τις φωτογραφίες με τον τρόπο που σας είπα και ρώτησα να μου αξιολογήσει τη διατύπωση, τη φροντίδα, το κείμενο των μαθητών και μου έβγαλε αυτό το αποτέλεσμα, το οποίο εννοείται ότι μετέφερα εγώ σε Word για να το έχω και έβαλα σε ποιους μαθητές απευθυνόταν. Η παρατήρηση που μου έκανε είναι ότι η διατύπωση ήταν σαφής και κατανοητή, προτάσεις απλές και εύκολες στην αναγνώριση που έγραψαν οι μαθήτριες. Χρησιμοποιείται καθημερινή γλώσσα, κάτι που βοηθά το κείμενο να είναι προσβάσιμο και έβαλε και κάποιες εισηγήσεις. Σε ορισμένα σημεία θα μπορούσε να εμπλουτιστεί με περισσότερες λεπτομέρειες. Για παράδειγμα, αντί να γράψουν οι μαθήτριες έναν κατοικίδιο χρειάζεται προστασία για να μην κινδυνεύει από ιούς, εισηγήθηκε έναν κατοικίδιο χρειάζεται προστασία όπως εμβόλια και φάρμακα για να αποφύγει ιούς και ασθένειες. Λοιπόν, τα συγκεκριμένα κείμενα τα έδωσα στους μαθητές μου και έκαναν τις συγκρίσεις και βρήκαν τι τους έκανε. Εννοείται ότι κοιτάξα τα πρώτα και θεώρησα ότι ναι, ισχύουν. Είχα μπροστά μου τα τετράδια όταν μπήκα σε τούτη τη διαδικασία, αλλά επειδή ήθελα να τους βάλω στη διαδικασία του προβληματισμού και να πάρουν και τα θετικά που προκύπτουν από τις παρατηρήσεις, λοιπόν, τους έβαλα στην διαδικασία έτσι να τα κοιτάξουν και να κάνουν τις διορθώσεις με βάση τις εισηγήσεις του προγράμματος. Γιατί, εντάξει, το να τους τα έγραφα εγώ, προς το παρόν, στα τόσα χρόνια που εργάζομαι, η μόνη μέθοδος που κατάφερα να τους πείσει να ξανακοιτάξουν έναν κείμενο
και να το διορθώσουν ήταν η αντιγραφή του σε κόλλα για να το βάλω στην πινακίδα. Διαφορετικά δεν εδέχονταν να πάρουν τα τετράδια και να τα διορθώσουν οι ίδιοι. Άρα σε τούτη την περίπτωση όμως αναγκαστικά πήραν το τετράδιο, πήραν το φυλάδιο, το έψαξαν, το διάβασαν, εντόπισαν, ήταν ομαδικά, οπότε ήταν 2-2 και είχαν κάποιες ομάδες που είχαν 3 παιδιά. Αναγκαστικά έψαξαν, βρήκαν τις προτάσεις και ναι, συμφώνησαν ότι ήταν καλύτερες. Λοιπόν, κάτι ανάλογο θα μπορούσα να το κάνω μόνο για μένα και απλά να βάλω τις σημειώσεις εκεί που στο τετράδιο των μαθητών, όπως θα ήθελα, είτε ως σημεία για να βελτιώσουν την πρόταση, να τους προσθέσω μια λέξη που θέλω να χρησιμοποιήσουν και να τη βρουν μόνοι τους που να την βάλουν, όσοι θα κατάφερναν να εργαστούν και να ξανακοιτάξουν το κείμενο, ή να συμπλήρωνα ολόκληρη τη φράση. Τώρα, επίσης, μόνη μου μπορώ να σχεδιάσω ένα βίντεο και ένα πολυμεσικό περιεχόμενο. Εν το βίντεο το οποίο σας έβαλα την προηγούμενη φορά με τη φωτογραφία μου που μιλούσε, δεν ξέρω γιατί μου την κάνει έτσι. Ένα λεπτό. Λοιπόν, ένας τρόπος για να τους δελεάσει. Δεύτερον, εννοείται ότι το κείμενο που έβαλα προηγουμένως να ακούγεται ηχητικά και να διαβάζεται από τεχνητή νοημοσύνη. Θα μπορούσα να το προσθέσω εδώ και να φαίνομαι εγώ ότι είμαι μπροστά τους και το διαβάζω. Ή μια μέρα που δεν μπορώ να μιλήσω, γιατί εγώ πάω και συχνά στο σχολείο χωρίς να μπορώ να μιλώ και κάνω παντομήμα, μπορώ να το χρησιμοποιήσω με αυτόν τον τρόπο ή ακόμα και ξέρω εγώ κάποιες κανόνες μου, κάποιες ρουτίνες μου, μπορεί να το έχω πρόχειρο πάνω στο desktop και να το βάλω. Εξαρτάται πώς θέλω εγώ να το χρησιμοποιήσω και να εκμεταλλευτώ τούτη τη δυνατότητα να δημιουργήσω ένα πολυμεσικό περιεχόμενο τούτου του είδους. Επίσης, μπορώ να δημιουργήσω, να βάλω τις εργασίες των μαθητών μου σε ένα βιβλιαράκι, το οποίο θα τους το στείλω να το διαβάσουν. Λοιπόν, είναι κάποιες εργασίες τις οποίες είχαν κάνει για τα Χριστούγεννα, στα πλαίσια του project του My Class που κάνουμε. Ήταν τα τραγούδια τα οποία είχαν δημιουργήσει, απλά εγώ τα μάζεψα, τα έβαλα σε έναν ωραιότατο βιβλιαράκι, οι κάρτες τους που ήταν διαδραστικών, τους εμφάνιζε τις δουλειές τις οποίες είχαν κάνει, τους το έστειλα, τους έβαλα κάποιες ταινίες που μπορούσαν να παρακολουθήσουν κλπ. Και το έβαλα στην εικονική τάξη που έχουμε στο Class Dojo και όποιον παιδάκι ήθελε κατά τη διάρκεια των Χριστουγέννων μπορούσε να ανατρέξει, να δείξει τις εργασίες τις οποίες έκανε στο σχολείο. Τώρα, μεταφερόμαστε στο δεύτερο στάδιο, όπου θα δούμε κάποιες ιδέες για το πώς μπορούν οι εκπαιδευτικοί να χρησιμοποιήσουν τα εργαλεία τεχνητής νοημοσύνης με τους μαθητές τους ως επίδειξη. Εννοείται ότι και τα πιο πάνω μπορούν να, αρκετά από τα πιο πάνω μπορούν να γίνουν την ίδια ώρα πλην των βίντεο, γιατί το in-video θέλει ώρα να κάνει ένα βίντεο και είναι κρίμα να χάνουμε ώρα από το μάθημα για να δημιουργήσουμε ένα βίντεο. Αλλά εικόνες δεν έβαλα το δημιουργία εικόνων νομίζω εδώ. Εντάξει. Λοιπόν, για ποιο λόγο? Μαζί με τους μαθητές εκείνη την ώρα στην τάξη. Μπορώ να χρησιμοποιήσω το ChatGPT και δεν αναλύω. Εδώ αριστερά στην οθόνη μου βλέπετε διάφορα κομμάτια του ChatGPT. Θα τα αναλύσω στο επόμενο που είναι συγκεκριμένα για το ChatGPT. Πώς μπορείτε να κάνετε το scan που σας λέω, με ποιον πρόγραμμα ή την εικόνα κλπ. Απλά
αν θέλω εκείνη την ώρα να ρωτήσουμε, αρκετές φορές εμένα μου έχει τύχει να ρωτώ στην τάξη μου κάτι και να σηκώνουν χέρι μόνο 2 παιδιά. Έναν τρίτον παιδί πλέον είναι και το ChatGPT με δική μου χρήση. Να το βάλω και να ρωτήσω τα βήματα για να αναγνωρίσω στην παρούσα διαφάνεια. Ανέβαλα το εμβαδόν, να μου απλοποιήσει την έννοια για να την κατανοήσουν οι μαθητές της Δημοτικού και να μην με βλέπουν με εκείνον το παράξενο ύφος κλπ. Οπότε, τούτον μπορώ να το κάνω και μόνη μου πριν να πάω στην τάξη μου, όμως προσωπικά δεν το θεωρώ κακό να γίνει και μέσα στην τάξη επιδεικτικά και να δούμε τι μας λέει, γιατί εκείνοι οι 2 μαθητές είναι τούτοι που να διορθώσουν το πρόγραμμα αν έχει λάθος και θα επαληθεύσουν τις πληροφορίες μας και οι υπόλοιποι που κοιμούνται να ξυπνήσουν γιατί να δουν και θα έχουν την περιέργεια να δουν τι έγραψε αυτό το πρόγραμμα τεχνητής νοημοσύνης για τούτο το πράγμα, ενώ εσύ άμα μιλάς θα σε ακούσουν. Λοιπόν, οπότε πώς το καταλαβαίνουμε, σκέφτομαι ότι θέλεις να σκεπάσεις έναν τραπέζι με τραπεζομάντιλο ή πόσο μεγάλο θα είναι το ύφασμα που θα καλύψει την επιφάνεια, άρα είναι το εμβαδόν, πώς το μετράμε, μας δίνει ένα παράδειγμα και σχολιάζουμε την απάντηση και έτσι μπαίνουμε και στην εισαγωγή του να σχολιάσουμε το εμβαδόν. Παρά να πιάσουμε τη σελίδα του βιβλίου απλώς, βρίσκουμε έναν άλλον τρόπο να ενεργοποιήσουμε τους μαθητές μας γύρω από το εμβαδόν και μάλιστα με απλά λόγια για να μπορέσουν να το καταλάβουν. Λοιπόν, μπορώ να κάνω διαδραστικές συζητήσεις με το ChatGPT την ώρα του μαθήματος ή πάλι στο δικό μου χρόνο σπίτι για κάτι που έχει σχέση με το μάθημα. Εδώ πάλι σχετικά με το διάστημα, γιατί ήταν τα τελευταία κεφάλαια, τα τελευταία μαθήματα που έκανα. Του ζήτησα να φανταστεί πώς είναι ο Μάρσμαν. Ο Μάρσμαν είναι κάτοικος του Άρη. Τον είχαμε συναντήσει στο κείμενο που έδειξα προηγουμένως, που διάβασε η τεχνητή νοημοσύνη. Και οι μαθητές μου, είχα ζητήσει από τους μαθητές μου να γράψουν κάποιες ερωτήσεις και να πάρουν μια συνέντευξη από το ChatGPT, το οποίο ChatGPT υποδίθηκε το ρόλο του Μάρσμαν. Λοιπόν, του ζήτησα να απαντά με απλό λεξιλόγιο για 10χρονα παιδιά. Μην κάνεις απευθείας το διάλογο, γιατί αρκετές φορές το ChatGPT μπορεί να το ρωτήσεις, θα σου δώσει απάντηση, αλλά θα ξεκινήσει να σου γράφει και σωρία άλλα πράγματα από κάτω. Βέβαια, προσωπικά δεν με πειράζει, γιατί εφόσον είναι με τη δική μου επίβλεψη και εγώ είμαι καθοδηγητής εκείνη την ώρα, θα πω στους μαθητές μου που θέλουμε να εστιάσουμε. Εδώ του είπα να φανταστεί ότι ήταν ο Μάρσμαν και να κάνει απευθείας το διάλογο. Λοιπόν, εννοείται ότι δεν τον έκαμε, ξεκίνησε να κάνει και το διάλογο, αλλά πάντα έχουμε την ευκαιρία να πατήσουμε εκείνον το τετραγωνάκι που εμφανίζεται. Ένα λεπτό. ChatGPT. Λοιπόν, για να ξεκινήσουμε μια συνομιλία, έχουμε αυτές τις γραμμούλες. Γίνεται το τοξάκι. Όταν ξεκινήσει να γράφει όμως, αυτό το τοξάκι μετατρέπεται σε ένα μικρό τετραγωνάκι. Άρα, τη στιγμή που βλέπω ότι πάει το πρόγραμμα να ξεφύγει από αυτό που θέλω ή να δώσει την απάντηση σε αυτό που το ρώτησα όταν το χρησιμοποιώ στην τάξη, τότε πατώ το stop και σταμάτα. Λοιπόν, πρώτη ερώτηση, πότε έφτασε το πρώτο διαστημόπλοιο στον Άρη, και αρχίζει και μου δίνει την απάντηση. Λες και μιλά ο Μάρσμαν. Ήταν ο φίλος μας ο Μάρσμαν. Λοιπόν, και μας δίνει διάφορες πληροφορίες, τις οποίες, για να είμαι ειλικρινής, γράψαμε μόνο τις ερωτήσεις για να τις έχουμε έτοιμοι. Δεν τις περάσαμε και τούτες στο τετράδιο, όμως πήραν
πληροφορίες σχετικά με το συγκεκριμένο. Θεωρήσαν ότι έκαμα συνέντευξη σε έναν κάτοικο του Άρη. Λοιπόν, επόμενη δραστηριότητα, μετατρέπουμε το ChatGPT σε έναν άνθρωπο της παλαιολιθικής εποχής. Και εκείνο που μας ενδιέφερε να μάθουμε, να διδάξουμε στα παιδιά ήταν ο τρόπος ζωής των ανθρώπων της εποχής. Μπορεί να γίνει συγκριτικά με τα κείμενα τα οποία έχουμε στην τρίτη τάξη που ασχολούνται με την παλαιολιθική εποχή και να δούμε αν οι συγκεκριμένες πληροφορίες, ας πούμε, που παίρνουμε με αυτόν τον τρόπο και όχι με κανονικών κείμενων, είναι οι ίδιες με αυτές που μας περιγράφει το βιβλίο. Και σχολιάζουμε και τον τρόπο που μας έγραψε και τον τρόπο, διότι δεν του είπαμε να μας το κάνει κείμενο. Οπότε μας το δίνει έτσι με έναν διαφορετικό τρόπο. Κάνουμε συγκρίσεις. Άρα βάζουμε τους συνομιλητές στη θέση του ήρωα, τον οποίο θέλουμε είτε να του πάρουμε συνέντευξη, είτε να το ρωτήσουμε για διάφορα ιστορικά γεγονότα. Εννοείται ότι θα μπορούσαμε εδώ να του πούμε να μας το γράψει ως κείμενο, ως αρχαίον έγγραφο, πραγματικά, επειδή η φαντασία μας, εμάς των εκπαιδευτικών, είναι μεγάλη, είμαι σίγουρη ότι ήδη έχετε στο μυαλό σας πολύ καλύτερες ιδέες από μένα, που συνέχεια βλέπω τα ίδια πράγματα το τελευταίο διάστημα. Λοιπόν, άλλος τρόπος ήταν να δημιουργήσουμε εικόνα με τις προτάσεις των μαθητών μας, εμείς, ως εκπαιδευτικοί, και αυτές είναι εικόνες του Σεπτέμβρη από τα κείμενα που είχε το Υπουργείο για το Περιβάλλον. Ήταν έτσι οι καινούργιες ενότητες που έβαλα για το Σεπτέμβρη. Ήταν έτσι λίγο δύσκολο το λεξιλόγιο για τους δικούς μου τους μαθητές, οπότε προσπαθήσαμε να καταλάβουμε πώς θα μπορούσαμε να κάνουμε εικόνα όλα αυτά τα περιβαλλοντικά προβλήματα, τα οποία αναφέρονταν σε διάφορα άρθρα που υπήρχαν. Τα μετέφερα ακριβώς όπως τα εγγράψαν οι μαθητές, και ο λόγος ήταν γιατί ναι μεν έβαλαν και δημιουργήσαν εικόνες, αλλά μετά περάσαμε από την παρουσίασή τους και από την αξιολόγηση της εικόνας, εάν είχε σχέση με την οδηγία, και φυσικά αξιολογήσαμε και τον τρόπο που έγραψαν οι μαθητές. Ήταν στα πλαίσια των ελληνικών το μάθημα, άρα κάναμε διορθώσεις, βρήκαμε τα ορθογραφικά λάθη, βρήκαμε τι έπρεπε να αλλάξει, το κεφαλαίο, άρα κάναμε και συντακτικές διορθώσεις. Τούτον ήταν μία εικόνα από κάποιους μαθητές που τόσο μπορούσαν να γράψουν, τούτον όμως ήταν μια οδηγία από κάποιους μαθητές που ήταν πιο γρήγοροι στο γράψιμο και πάλι είχαν βάλει λάθη. Αλλά επίσης είναι ένα κομμάτι το οποίο μπορούμε να σχολιάσουμε με τους μαθητές, το γεγονός ότι παρόλο ότι δεν είναι συντακτικά σωστά ή έχει ορθογραφικά λάθη ή εν τούτης, μας δημιουργεί μια χαρά τις εικόνες και μπορούμε να επιλέξουμε. Απλά τους επαναλαμβάνουμε ότι πρέπει να έρθουν πίσω και να κάνουν διορθώσεις. Δεν γίνεται. Γι' αυτό μπαίνουμε στη διαδικασία της αξιολόγησης. Όχι να πάνε να κάνουν δεύτερη εικόνα, δεν είναι τούτο που μας ενδιαφέρει. Η εικόνα επιλέξαν από τις 4 που τους δημιούργησε, ήταν στον Bing συγκεκριμένες, επιλέξαν εκείνη που ανταποκρινόταν στο κείμενο τους, αλλά μετά έπρεπε να γίνουν και διορθώσεις που είχαν σχέση με τα ελληνικά. Οπότε την επόμενη φορά ήταν πιο προσεκτική. Λοιπόν, κάθε φορά που δημιουργούμε εικόνες με τους μαθητές ή ελέγχουμε τις εικόνες, μπαίνουμε στη διαδικασία της αξιολόγησης και της διόρθωσης
των συγκεκριμένων κειμένων ή εγγράφων. Εδώ έχω βάλει το βίντεο των μαθητών με τις εικόνες που δημιουργήθηκαν από τους μαθητές μου στα πλαίσια της Τσικνοπέμπτης, μιλώντας για την έναρξη του καρναβαγιού και το καρναβάλι. Εντάξει, ήταν λίγο έτσι καλλιτεχνικού περιεχομένου το μάθημα εκεί. Είχαμε μπει να διερευνήσουμε, να γράψουν σχετικά με το καρναβάλι και το θέμα μας ήταν να διερευνήσουμε λίγο τα καλλιτεχνικά στυλ τα οποία μπορούσαμε να χρησιμοποιήσουμε. Εννοείται ότι ο βοηθός μας να μας πει καλλιτεχνικά στυλ εφόσον δεν τα γνωρίζαμε και ήταν το ChatGPT. Μας εισηγήθηκε κάποια, το ρωτήσαμε, μας εισηγήθηκε κάποια καλλιτεχνικά στυλ, μοιραστήκαν στους μαθητές τυχαία, εγγράψαν την οδηγία τους και δημιούργησαν αυτές τις εικόνες τις οποίες θα δείτε τώρα. Εννοείται ότι εγώ έβαλα τα αυτά και έκανα το βίντεο, όχι οι μαθητές. Οι μαθητές έβαλαν την οδηγία και δημιούργησαν τις εικόνες. Λοιπόν, είχαν γράψει στο πρόγραμμα δημιουργίας εικόνας που ήταν διάφορα πάλι. Συνήθως εκείνα που χρησιμοποιώ είναι το Imagine, εκείνα που σας έβαλα στην προηγούμενη παρουσίαση, Imagine, Firefly και Bing. Λοιπόν, έδωσαν την οδηγία τους, εννοείται ότι τις παρουσίασαν μετά, τις είδαμε, αλλά εντάξει, θα μπορούσε να γίνει και μια ακόμα πιο ωραία συνέχεια αν είχα και το μάθημα της τέχνης. Λοιπόν, παρά όμως να τους δώσω να σχεδιάσουν μια μάσκα απλώς, χρησιμοποίησα και λόγων για να βρουν με το τέριν τους, γιατί είναι σε διάδες που γίνονται την μάσκα, να γράψουν την οδηγία, να τη διορθώσουμε, να τη δούμε, να προσθέσουμε το στυλ και ούτω καθεξής, που ήταν σχετικά με γλωσσικό μάθημα. Λοιπόν, και πάλι δημιουργία εικόνας με το σκέφτομαι και γράφω των μαθητών. Με τον τρόπο που σας είπα πριν, εισάγουμε το σκέφτομαι και γράφω των μαθητών. Δεν το είχα γιατί εγγράψαν οι μαθητές, εγώ φωτογράφησα, ψηφιοποίησα και πήρα το έτοιμον. Οπότε απλά τους έβαλα τις 4 εικόνες εδώ και σχολιάσαμε, επιλέξαμε μαζί στην τάξη την κάθε εικόνα. Και το κριτήριο μας ήταν να δούμε ποιον ζώο, συνήθως στη δεύτερη παράγραφο που εγγράφαν τα χαρακτηριστικά τους, ποιον από τα 4 ταιριάζει σε αυτό. Γιατί εμείς μία πρέπει να διαλέξουμε, αλλά διαλέγουμε με βάση οποιοδήποτε κριτήριο. Διαλέγουμε με βάση αυτά που γράφει, σκέφτομαι και γράφω. Κυρίως εδώ ήταν πιο έντονη η διαφορά. Τέλος πάντων, περάσαμε από παρουσίαση και επιλέξαν εκείνα τα οποία είχαν σχέση με εκείνον που έγραψαν. Οπότε μπήκαμε στη διαδικασία και της κριτικής σκέψης στην παρούσα φάση. Λοιπόν, τώρα, ο δικός μας Marsman, επίσης, γράψαμε στο τετράδιο μας προηγουμένως μία περιγραφή του πώς φανταζόμαστε τον Marsman. Αν προσέξετε τα ζώα, επειδή σε προηγουμένη ενότητα,
Αν έβγαινε μία σελίδα, το σκέφτομαι και γράφω τους. Ήταν που τα πρώτα σκέφτομαι και γράφω που έκαναμε. Το ζώο που αγαπώ. Δεν ήμασταν καν στην ενότητα, ήταν που την ενότητα του περιβάλλοντος. Λοιπόν, οι εργασίες οι οποίες μου έδωσαν στο Μάρσμαν, που ήταν του Μάρτη εργασίες, ήταν περίπου η περιγραφή μόνο, χωρίς εισαγωγή και χωρίς επίλογο, χωρίς να είναι κανονικό σκέφτομαι και γράφω, ήταν 1,5 σελίδα. Όχι, ψέματα. Ήταν 1 σελίδα. Μόνον η περιγραφή. Κάποιοι πήγαν και σε δεύτερη. Λοιπόν, εδώ είναι η εικόνα η οποία δημιουργήθηκε με βάση το σκέφτομαι και γράφω τους. Εδώ ήταν το διορθωμένο ψηφιακό κείμενο και μάλιστα το δημιουργήσαμε, αλλά έκαναμε μια μικρή παύση τώρα γιατί είμαστε υπεύθυνοι για τη γιορτή της 25ης Μαρτίου και έτσι δεν προλάβαμε να ψηφίσουμε τον Μάρσμαν που μας αρέσει. Είμαστε ακόμα σε αυτήν τη... εδώ. Πρέπει να ψηφίσουμε τον Μάρσμαν που μας αρέσει. Εβάλαν, οι μαθητές τον περίγραψαν όπως ήθελαν. Τις έχω ετοιμάσει. Δεν τις έκαναν μόνοι τους αυτές. Εγώ τις επέρασα και μάλιστα για διερευνητικούς σκοπούς επέρασα τις και από δεύτερον εργαλείο. Λοιπόν, ήθελα να συγκρίνω κάποια εργαλεία για να αποφασίσω ποιον ήταν το πιο καλό. Εδώ ήταν 4 οι επιλογές, πάλι τα ίδια. Λοιπόν, αλλά ακόμη δεν έχουν επιλέξει. Είμαστε σε ένα stand-by μετά την 1η του Απρίλη. Για να συνεχίσουμε και να δουν τις περιγραφές τους με τον ίδιο τρόπο που κάνουμε, το σκέφτομαι και γράφω βασικά, το οποίο θα κάνουμε. Η μόνη διαφορά είναι ότι θα ψηφίσουμε ποιον επιλέγουμε τελικά και ως δικό μας Μάρσμαν. Κάποια στιγμή όταν ήμασταν στο περιβάλλον, το συνδέσαμε και με... Όχι. Όταν ήμασταν στην ενότητα τα κατοικίδια ζώα, τα ζώα που ζουν κοντά μας, το είχαμε επεκτείνει λίγο προς τα ζώα που είναι προς εξαφάνιση και είχαμε δημιουργήσει, πήγαμε στο εργαστήριο, έκαναμε έρευνα από κάποιες ιστοσελίδες επιστημονικές που τους έβαλα εγώ στο Class Dojo. Διερευνήσαν και έφτιαξαν την ταυτότητα του κάθε ζώου του υποεξαφάνιση. Ήταν σελίδες της ελληνικής WWF. Λοιπόν, οπότε... Ένα λεπτάκι, πούντο. Λοιπόν, εγώ τι έκανα, πήρα τα... Να το δούμε λίγο που τα μέσα πρώτα. Δάμε που το έχω. Ζώα υποεξαφάνιση. Λοιπόν, εδώ φαίνεται πιο καλά ότι πήρα τα τετράδια τους, ψηφιοποίησα το κείμενο και αργότερα αυτόν το κείμενο το ψηφιοποιημένο δεν έβαλα τους μαθητές να το κάνουν. Ήταν στο δικό μου το κομμάτι. Οι μαθητές έκαναν τούτον το κομμάτι. Εγώ τους βοήθησα να το κάνουμε ψηφιακά για να μπορέσουν να βάλουμε τις εικόνες. Και τα κείμενα όμως αυτά που έφτιαξαν οι μαθητές, εγώ τα επέρασα να γίνουν βίντεο με βάση Γεια σας, παιδιά. Των μαθητών. Εγώ είμαι η Βασίλισσα του Πάγου, η Πολική Αρκούδα. Το σπίτι μου είναι ο Αρκτικός ωκεανός, ο Καναδάς, η Αλάσκα, η Ρωσία και η Γρυλανδία. Η λευκή μου γούνα με κρατάει ζεστή και με κάνει αόρατη στο χιόνι. Είμαι φοβερή κολυμβήτρια και μπορώ να φτάσω τα 10 χιλιόμετρα την ώρα. Είμαι και εξαιρετική κυνηγός. Η μύτη μου είναι τόσο δυνατή που εντοπίζω την τροφή μου από πολύ μακριά. Όμως, υπάρχει ένα πρόβλημα. Το παγωμένο μου βασίλειο λιώνει. Η κλιματική αλλαγή κάνει τον πάγο να εξαφανίζεται και αυτό είναι πολύ άσχημο για μένα και τους φίλους μου τις πολικές αρκούδες. Χρειαζόμαστε τον πάγο για να κυνηγήσουμε, να ξεκουραστούμε και να μεγαλώσουμε τα μικρά μας. Οπότε, βοηθήστε μας να σώσουμε το σπίτι μας. Προστατέψτε το περιβάλλον.
Βρείτε τρόπους για να σταματήσει αυτή η κλιματική αλλαγή να λιώνει τους πάγους. Κινδυνεύουμε να εξαφανιστούμε. Να είστε καλά και ευχαριστώ που με ακούσατε. Λοιπόν, βασικά εννοείται ότι θα μπορούσε να το κάνουν και οι μαθητές του. Όμως, δεν θεωρώ ότι ακόμα είμαστε ειδικά για τα βίντεο, στο σημείο να μπορούν να τα κάνουν οι μαθητές. Για τον λόγο ότι θέλουν να... ειδικά για πέμπτη εντάξει, πληροφορίες, θέλουν σίγουρα κάποια παρέμβαση που μας, οπότε θα θέλει και περισσότερο χρόνο, περισσότερη προσοχή, που δεν τα έχουμε στην παρούσα φάση με το πρόγραμμα, γιατί μην ξεχνάμε ότι όλα αυτά γίνονται, αλλά γίνονται με το τρέχον αναλυτικό πρόγραμμα, ταυτόχρονα, στα πλαίσια των μαθημάτων των συγκεκριμένων και δεν πρέπει να χάνουμε και πάρα πολλά μαθήματα. Απλά συνήθως εγώ για να προλάβω προσπαθώ να αντικαταστήσω εκείνα που θα τους έβαζα να κάνουν με το χέρι ή στο σπίτι, για παράδειγμα, μπέστε στην τάδε ιστοσελίδα και βρέστε μου πληροφορίες για ένα ζώνη που εξαφάνισε και φέρτε μου την ταυτότητα. Το έκανα στο εργαστήριο για να έχω τον έλεγχο και εντάξει, ξέρω ότι αρκετοί δεν είμαι σε σχολείο που θα μπαίναν το απόγευμα όλοι οι μαθητές να το ψάξουν. Υπάρχουν σχολεία, δούλεψα σε σχολεία που ό,τι ζητήσεις θα το έχεις την επόμενη μέρα. Εκεί θα μπορούσαμε να κάνουμε διαφορετικά πράγματα. Λοιπόν, γι' αυτό είπα προηγουμένως, ο καθένας ανάλογα με την τάξη του, τους μαθητές του, τα ενδιαφέροντα τους, μπορεί να δημιουργήσει πάρα πολύ ωραίες δραστηριότητες. Μια άλλη δραστηριότητα ήταν να μετατρέψουμε ένα ποίημα που υπήρχε στα κείμενα βασικά στην αρχή του χρόνου με τη φουντουκιά που ήθελαν να τη ρίξουν κάτω οι μπουλτόζες και ούτω καθεξής. Έλεγαν ότι τα παιδιά τραγουδούσαν εκεί για έναν τραγούδι για τη φουντουκιά, αλλά δεν μας το είχε έτοιμο. Οπότε ζητήσαμε να μας το δημιουργήσει η τεχνητή νοημοσύνη. Το κρίναμε και μάλιστα το απέρριψαν οι μαθητές μου. Δεν τους άρεσε γιατί ο ρυθμός ήταν κάπως έτσι. Μια μπουλντόζα τρίζει δυνατά, θέλει φουντουκιά να ξερισώσει. Παιδιά μαζεύονται και έχουν φωνή, την αγάπη τους θα δηλώσει. Ήταν πολλά κλαμουρικό, είπα μου. Το συγκεκριμένο τραγούδι δεν τους άρεσε καθόλου, ούτε το τραγουδήσαμε. Οπότε, εντάξει, το απέρριψαν και έτσι δεν συνεχίσαμε να μπούμε να το αλλάξουμε. Σε άλλες περιπτώσεις, σε επόμενα τραγούδια που φτιάξαμε, έτσι είχαμε πιο πολλές απαιτήσεις, αλλάξαμε 4-5 ρυθμούς για να βρουν το ρυθμό που τους άρεσε και να δεχτούν να το τραγουδήσουν όπως έπρεπε. Λοιπόν, προχωρώντας, έχω μία εισήγηση από τον επίσης ερευνητή, τον κύριο Σάβα Χριστοφίν, τον αντιπρίτανη του Πανεπιστημίου Νεάπολης, με τον οποίο ανταλλάζω ιδέες κατά διαστήματα. Και ζήτησα την άδεια του να βάλω κάποιες ιδέες που μου άρεσαν στις παρουσιάσεις μου. Μία ιδέα που είχε αναφορικά στο πρόγραμμα Σούνο κιόλας ήταν η διασκευή της φετινής συμμετοχής της Ελλάδας στη Eurovision με την με τη βοήθεια των εργαλείων AI. Πήραν το τραγούδι, πήραν τους στίχους, το έβαλαν στο Σούνο και δημιούργησε μια νέα εκδοχή, ένα νέο ήχο, ένα νέο ρυθμό. Σε ένα μάθημα μουσικής μπορεί να γίνει σύγκριση του κανονικού τραγουδιού με το συγκεκριμένο τραγουδί, ειδικά στις τάξεις 4η, 5η, 6η που δεν έχουμε ένα αναλυτικό πρόγραμμα, ενώ τόσο αυστηρά όπως την 1η, 2η, 3η, έτοιμα από το Υπουργείο κλπ. Μπορούμε να κάνουμε και πολλά πιο δημιουργικές εργασίες. Στο μάθημα. Λοιπόν, να ακούσουμε λίγο. Όχι. My starry-eyed girl, little girl, lean so I can kiss you near.
So in your holy tears. Είχαν βάλει οι μαθητές τους δικούς τους ρυθμούς, πώς το ήθελαν, τι ήθελαν και ούτω καθεξής. Μάλιστα μπορούν και ήδη να αλλάξουν, να αλλάξουν τα λόγια και να χρησιμοποιήσουν τον ρυθμό. Φτάνει βέβαια να παραδεχτούμε ότι είναι δική μας, είναι διασκευή του τραγουδιού του τάδε και από το AI. Για να μην το εμφανίσουμε και να πούμε αυτό το τραγούδι είναι δικό μου. Δεν είναι δικό τους. Λοιπόν, αναφορικά στην αξιολόγηση με σκοπό την βελτίωση των μαθητών. Πάλι στο μάθημα της μουσικής. Γράψαμε τραγούδι, ήταν για το 1974. Το βάλαμε στο Σούνο, μας έβγαλε το ρυθμό, αλλάξαμε πάρα πολλούς ρυθμούς μέχρι να αποφασίσουμε ποιον μας κάνει. Μετά αλλάξαμε στίχους για να μπορούμε να το ακούμε. Υπάρχει, όσοι να το χρησιμοποιήσετε, να δείτε ότι κάποιες λέξεις δεν τις προφέρει. Το 1974 το βρήκε, αλλά έχει αριθμούς που δεν τους προφέρει, άρα πρέπει να τα αλλάξεις αν θέλεις να ακούγεται όπως πρέπει να ακούγεται. Οπότε οι μαθητές αντιλαμβάνονται, κάνουν αλλαγές και πειραματιζόμαστε. Επίσης, μπορώ εκείνη την ώρα το λεξιλόγιο της ενότητας να το δημιουργήσω σε κρυπτόλεξον ή σταυρόλεξον ή συννεφόλεξο ή μπορώ να το κάνω κρεμάλα μπροστά στους μαθητές στην οθόνη. Με ένα copy-paste το λεξιλόγιο στο ChatGPT για παράδειγμα, ένα κομμάτι τώρα εδώ, να του δώσω την εντολή, κάνε μου. Σας το δοκιμάσω. Ένα λεπτό. Είμαστε εντός πλαισίου. Sorry. Νομίζω ότι είχαμε κάποιες λέξεις. Λοιπόν, ας πάρουμε αυτές τις λέξεις και να του πούμε να μας τις κάνει έναν... Πού είναι το chat? Χάσα το. Οκ. Λοιπόν, κάνε ένα κρυπτόλεξο με τις πιο κάτω λέξεις. Τα υπόλοιπα γράμματα να είναι ελληνικά. Προσπαθεί να το κάνει τώρα. Λοιπόν, μάλιστα. Εντάξει, δεν μου το έκαμε. Δεν μου έκαμε ακριβώς τούτο που ήθελα, όπως το ήθελα. Να το δω λίγο πιο μεγάλο. Το λάθος που έκανα ήταν ότι δεν του είπα να τα κάνει πρώτα κεφαλαία. Εντάξει, θέλει διορθώσεις. Όμως, κάπου υπάρχουν οι άνοδος. Υπάρχουν οι λέξεις. Απλά δεν ήταν με κεφαλαία γράμματα. Λοιπόν, το ίδιο μπορώ να του πω για σταυρόλεξο, συννεφόλεξο ή κρεμάλα. Μπορώ να του ζητήσω ιδεοθύελλα του ChatGPT, θα μου κάνει έναν κατάλογο. Υπάρχουν άλλα διαδραστικά εργαλεία. Το MindMaster είναι ένα εργαλείο που χρησιμοποιώ προσωπικά εγώ.
Έχω διαβάσει ότι έχει γίνει και Mindmaster AI. Αυτός είναι και ο λόγος που το έβαλα. Θεωρώ ότι υπάρχει η επιλογή να του δώσω την εντολή και να μου δημιουργήσει μόνον του το συνεφόλεξο. Την ιδεοθύελλα, την οποία θα αξιοποιήσω ανάλογα με τους μαθητές μου. Για μεταφράσεις, πολλά τα προγράμματα AI για μεταφράσεις. Κάτι το οποίο έκανα επίσης την ίδια ώρα μαζί με τους μαθητές μου ήταν όταν ήταν η αφόρμηση μου για το μάθημα τα ζώα που ζουν κοντά μας. Ρώτησα τους μαθητές μου γιατί πόσοι είχαν, τέλος πάντων μου είπαν διάφορα κατοικίδια, μου είπαν όλα αυτά που βλέπετε στην εικόνα, μετά τους ρώτησα πόσοι έχετε σκύλο, πόσοι γάτα, πόσοι, δεν έβαλα όριο να μου πούν μόνο έναν κατοικίδιο. Λοιπόν, και έγραψα την οδηγία στο ChatGPT, κάνε μου μια γραφική παράσταση σε στήλες που να δείχνει τόσα παιδιά προτιμούν σκύλων, τόσα γάτα, τόσα έβαζα τους αριθμούς τέλος πάντων που είχαμε μαζέψει στον πίνακα και φυσικά αργότερα στο κενό μου το μετέτρεψα σε φυλάδιο. Μου έφτιαξε τη γραφική παράσταση που βλέπετε, τούτον είναι screenshot της εικόνας που έφτιαξε το ChatGPT και δημιούργησα εγώ ερωτήσεις τις οποίες ήθελα να απαντήσουν οι μαθητές μου εκείνη τη μέρα στο τετράδιο τους των μαθηματικών, σχετικές με το μάθημα των ελληνικών που έκαναμε. Αλλά αυτό έγινε εν παρουσία τους στην τάξη εκείνη την ώρα. Λοιπόν, πέρα από την απλοποίηση κειμένων, εν ώψη των γιορτών εδώ το 3 και 14 του Μάρτη, Γρηγόρης Αυξεντίου, Ευαγόρας Παλικαρίδης εδώ στην Κύπρο, του ζήτησα να σκεφτεί πώς είναι ο Ευαγόρας Παλικαρίδης, τι μήνυμα θα έστελνε στους νέους σήμερα. Υπολογίζω να το χρησιμοποιήσω το συγκεκριμένο κείμενο που μου έγραψε για μάθημα στην 1η του Απρίλη, γιατί δεν είχα πολύ χρόνο να το κάνω στις 14 του Μάρτη. Λοιπόν, και αυτό ήταν το κείμενο που μου δημιούργησε το ChatGPT, το οποίο θα χρησιμοποιήσω και φυσικά ο σκοπός μου ποιος είναι, να βάλω τα παιδιά να απαντήσουν σε αυτόν το κείμενο. Θα απαντήσουν οι μαθητές μου, δεν ξέρω τι θα γράψουν ακόμα και θα το στείλω πίσω και λογικά θα μου απαντήσει το πρόγραμμα ως σχόλια, ως να είναι ο Ευαγόρας Παλικαρίδης που δεν τον έχουμε εδώ. Λοιπόν, να δημιουργήσουμε μία εικόνα για να την περιγράψουν. Τούτο θα μπορούσε πάρα πολύ εύκολα να μπει και στο πρώτο στάδιο. Αρκετά είπαμε ότι μπαίνουν από το ένα στάδιο στο άλλο. Δημιούργησα κάποιες εικόνες όπως τις ήθελα εγώ στην ενότητα πάλι του περιβάλλοντος για στην αρχή που ξεκίνησα την που ακόμα οι μαθητές μου δεν ήταν πάρα πολύ εξοικειωμένοι με όλα αυτά που σας δείχνω. Δημιούργησα τις εικόνες, έβαλα το λεξιλόγιο που ήθελα να χρησιμοποιήσουν και φυσικά τους έβαλα να κάνουν παραγράφους. Περιγράφοντας τις συγκεκριμένες εικόνες, παίρνοντας ιδέες από τις εικόνες που μου έφτιαξε το AI με το τι είχα εγώ στο μυαλό. Τώρα, οι πλήστες εργασίες είναι για τα θεωρητικά μαθήματα. Τι γίνεται με τα συνομιλίες και με τα μαθηματικά. Λοιπόν, στα μαθηματικά έχω εφαρμόσει μια άλλη τακτική, γιατί δεν θέλω προς το παρόν να χρησιμοποιήσω το ChatGPT, εκτός από το να μου δείξει τα βήματα και κάποιες άλλες σελίδες που βρήκα, που πάλι είναι συνομιλητές και σπάζουν μία έννοια στα μαθηματικά.
και εννοείται ότι δεν θέλω να τα χρησιμοποιήσω καθόλου μαζί τους στο παρόν στάδιο. Υπάρχει μια εφαρμογή που ονομάζεται Brisk Teaching, στην οποία ανεβάζεις το μάθημα της μέρας. Λοιπόν, ένα λεπτάκι. Στη συγκεκριμένη περίπτωση ήταν τα διατεταγμένα ζεύγη και ανέβασα κάποιες σελίδες του βιβλίου που ήταν το μάθημα της μέρας και σε προβολή στην τάξη, εδώ δεξιά, έχω το tutor μου, το οποίο είχα δώσει την εντολή να απαντά σε ερωτήσεις που έχουν σχέση με αυτά εδώ, με αυτές εδώ τις σελίδες και την έννοια των μαθηματικών διατεταγμένα ζεύγη, συντεταγμένες, άξονας χ, άξονας ψ και ούτω καθεξής. Λοιπόν, και μάλιστα του έκανα και κάποιες ερωτήσεις εγώ πριν. Είμαι εδώ για να σε βοηθήσω. Πώς διαβάζεις. Εδώ μου μιλάει το πρόγραμμα και εδώ είναι οι ερωτήσεις που του βάζω εγώ. Είμαι εδώ για να πώς διαβάζεις τις συντεταγμένες ενός σημείου όπως το 3,4 και κάνω εγώ ερωτήσεις τι είναι οι συντεταγμένες, για να δούμε τι θα μας απαντήσει. Και συγκρίνουμε επίσης τις απαντήσεις με αυτά που μου δίνουν οι μαθητές μου. Γι' αυτό το έχω και στην ομάδα του γίνονται στην ολομέλεια της τάξης και όχι από τους μαθητές μόνος τους ακόμα. Κάποια στιγμή όμως να το κάνουν και μόνοι τους τούτο, γιατί είναι εύκολο. Ή πώς θα βρούμε τα σημεία και καθοδηγεί τον μαθητή να βρει απαντήσεις σχετικά με το μάθημα. Θα ήταν πάρα πολύ ωραίο να γίνει μια διερεύνηση. Συνήθως είναι οι διερευνήσεις που μπορούν να βοηθήσουν εδώ ή όχι οι νέες έννοιες, καλύτερα τα βιβλία της έχουν τις προηγούμενες έννοιες και μετά τις καινούργιες έννοιες. Γίνεται δοκιμαστικά και έχουν έναν εικονικό δάσκαλο εδώ οι μαθητές, τον οποίο μπορούν να χρησιμοποιήσουν και ένα μετέπειτα στάδιο, όταν μάθουμε μαζί στην τάξη να το χρησιμοποιούμε, μπορεί να πηγαίνει και ως επιπλέον βοήθεια για σπίτι, παρά να χρησιμοποιήσουν το ChatGPT μόνοι τους να τους λύσει τις απορίες τους, γιατί κάποια φάση είναι να το κάνουν. Αυτό είναι πιο στοχευμένο και απαντά σε ερωτήσεις που έχουν σχέση με το μάθημα τους. Οπότε δεν τους αφήνει να φύγουν και να λάβουν πληροφορίες οι οποίες πιθανότατα να χώνουν και γονείς και σε έναν πρώτο στάδιο. Είναι ελεγχόμενο. Δεν θα σου δώσει απάντηση πέρα από αυτό στις σελίδες, το συγκεκριμένο πρόγραμμα. Λοιπόν, άρα στη θέση του chatbot μπορώ να βάλω και τους AI tutors. Υπάρχει, όσοι κάνετε μεταναστευτική βιογραφία, έχετε ήδη γνωρίσει το Robotooling, που είναι το ChatGPT που δημιούργησε έναν ευρωπαϊκό πρόγραμμα και πάλι το REMAC και το έχουν βάλει στη μεταναστευτική, αλλά μπορεί να απαντήσει οτιδήποτε ερωτήσεις μαθητικές, ενώ παιδικές. Δεν έχει την ευρεία γκάμα απαντήσεων που μπορεί να σου δώσει το ChatGPT. Για όσους για αρχήν θέλουν να χρησιμοποιήσουν έτσι πιο safe επιλογές. Λοιπόν, η μετατροπή των γραπτών των παιδιών σε ψηφιακά και παρουσίαση. Λοιπόν, εν τούτο που σας έδειξα προηγουμένως, ως απόδειξη. Εγώ τις παρουσιάσεις τους τις βάζω στο Padlet. Λοιπόν, και εδώ ήταν η ψηφοφορία. Ένα λεπτό. No. Μάλιστα. Λοιπόν,
είχα δημιουργήσει για το πρόγραμμα το e-twinning που είμαστε φέτος, που είναι η χρήση της τεχνητής νοημοσύνης μέσα στην τάξη. Έπρεπε να επιλέξουμε εικόνες τις οποίες φτιάξαν οι μαθητές μας σε προγράμματα AI. Είχαν φτιάξει διάφορες εικόνες ανά δύο. My class. Μα το θέλεις δεν το βλέπεις. Με εντολές τις εικόνες του πώς εβάλαμε την νικήτρια από κάθε σχολείο, την οποία επέλεξαν μετά σε μια φόρμα που πλέον υποστηρίζουν τα Google Forms και την αξιολόγηση με αστεράκια, και είναι με τέτοια φόρμα που θα ψηφίσουμε και τον Marsman να δούμε ποιος είναι ο δικός μας. Και φυσικά, παρόλο που το Google Form δεν θεωρείται AI, εν τούτης όταν μπει και ενσωματωθεί σε μια σελίδα όπως είναι αυτή η παρουσίαση στο Gamma, αμέσως έχουμε AI εφαρμογές. Δημιουργία του συννεφόλεξου που σας είπα προηγουμένως. Υπάρχει συνεργάτης του ChatGPT, αντέξετε μέχρι τη Δευτέρα. Λοιπόν, όπου ναι, με το σύνδεσμο και μόνον μπορείς να γράψεις τις λέξεις που θέλεις και να σου δημιουργήσει το συννεφόλεξο. Τότε είναι πάρα πολύ εύκολο να γίνει typing και από τους μαθητές και να επιλέξουν πώς θέλουν να φαίνεται το συννεφόλεξο τους. Δεν χρειάζεται ούτε login ούτε τίποτε, ενώ είναι από τις εργασίες που μπορείς να μεταπηδήσεις και στο στάδιο 3 και να βάλεις μόνο τους μαθητές σου να το κάνουν. Εμείς είχα κάνει τα συναισθήματα τους μόλις ήρθαν στο σχολείο και ρωτούσα πόσοι νιώθουν χαρά. Αν προσέξετε, οι πιο πολλοί νιώθαν χαρά ήταν τα πιο μεγάλα γράμματα. Έβαλα, κάμε μου ένα συννεφόλεξο, η χαρά, 15 άτομα. Το πολύ χαρά, αντί χαρά έβαλα παράδαμε. Ωραία, τώρα το είδα. Τέλος πάντων, πιο λίγη. Κούραση, είχα έτσι που νιώθαν κούραση και που νιώθαν λύπη που ήρθαν στο σχολείο. Εντάξει. Δεχτών. Ήταν τα συναισθήματα τους και τα βάλαμε πάνω στην πινακίδα. Το σταυρόλεξο. Υπάρχει συγκεκριμένο πρόγραμμα, μπορεί να γίνει και από το ChatGPT. Με τεχνητή νοημοσύνη. Σταυρόλεξο AI. Λοιπόν, γράφεις τι θέλεις στη δεξιά πλευρά της σελίδας, δίνεις τα λόγια, τις ενδείξεις σου και απλά δημιουργείς και κατεβάζεις. Τούτον εγώ έκανα το για ορθογραφία. Ήταν το λεξιλόγιο, ήταν οι ορισμοί για τις λέξεις που είχα για ορθογραφία. Δεν το ξαναεπιχείρησα φυσικά, γιατί δυσκολευτήκαν πάρα πολλά. Πάω πάλι ξανά στο φίλο μου το Σάββαντο Χατζηχριστοφίν, ο οποίος στις τελευταίες του αναρτήσεις που βλέπω στο Facebook, γιατί στο Instagram δεν είμαι πολύ συχνή επισκέπτης, είχε κάτι πολλά ωραίες ιδέες για υγιεινή διατροφή. Έχω κάνει αυτούσια κόπη τα λόγια τα οποία έγραφε μέσα και έχω βάλει και το σύνδεσμο, γιατί θα είναι διαδραστική μετά το PDF που θα σας στείλω, η παρουσίαση, και άρα μπορείτε να πατήσετε πάνω και να του κάνετε και friend request και να τον ακολουθείτε όσοι θέλετε, και έχετε και Instagram και TikTok και λοιπά. Είναι πολύ ενεργητικός. Απλά μου άρεσαν πάρα πολύ οι ιδέες του για την ισορροπημένη διατροφή και θεωρώ ότι το μάθημα της αγωγής υγείας για τις ιδέες τις οποίες προσφέρει ο Σάββας ο Χατζηχριστοφής είναι ιδανικό, γιατί μπορείς να αυτοσχεδιάσεις, έχεις περισσότερη ελευθερία στο τι δραστηριότητες μπορείς να δημιουργήσεις. Υπάρχουν πολύ ωραία διαδραστικά μαθήματα για την ευγένεια. Πάλι έχει βιντεάκια με τα οποία εξηγά. Εγώ θα σας βάλω να δείτε έναν πιο κάτω. Έχει για το περιβάλλον και μάλιστα
εξετάζουν οι μαθητές τις επιπτώσεις ενός εργοστασίου σε μια φανταστική πόλη. Εμφανίζεται ξαφνικά ένα εργοστάσιο σε μια πόλη και πρέπει να μπουν στη διαδικασία να αναλύσουν αλλαγές στην κοινωνία, την οικονομία, το περιβάλλον και ούτω καθεξής. Εν ολόκληρες ενότητες τα μαθήματα του Σάββατου Χριστοφή. Εδώ έχουμε και των οδηγών του, αν δεν με απατάει η μνήμη μου, 15 σχέδια μαθήματος, με την άδεια του που σας τα δίνω τούτα, για να προλάβω. Και έχει 15 σχέδια μαθήματος, τα οποία, ναι, 15 διδακτικές προτάσεις για το πώς μπορεί στην πρωτοβάθμια εκπαίδευση να ενσωματωθεί η τεχνητή νοημοσύνη. Κάποια υπάρχουν, για παράδειγμα, τούτο με το περιβάλλον είναι μέσα. Νομίζω ότι τούτο για την ισότητα των φύλων είναι ολοκληρωμένο σχέδιο μαθήματος σε αυτόν τον σύνδεσμο που θα είναι πάνω στη διαφάνεια. Τα δικά μου σχέδια μαθήματος ακόμα δεν τα εσουλούπωσα να τα κάνω βιβλίων, σιγά σιγά. Λοιπόν, η ισότητα των φύλων και θα σας δείξω το βιντεάκι του για τα παιχνίδια που μπορούν να παίξουν στη γλώσσα, τα παιχνίδια λέξεων, όπως το εισηγείται. Πώς μπορεί ένα απλό παιχνίδι να κάνει τα παιδιά καλύτερα στην περιγραφή και κυρίως στη χρήση της γλώσσας. Μπορεί να φαίνεται απλό, αλλά αυτή η δραστηριότητα είναι κάτι πολύ περισσότερο από ένα απλό παιχνίδι λέξεων. Έχουμε μία εικόνα που δημιουργείται από την τεχνητή νοημοσύνη. Οι μαθητές παρατηρούν και προσπαθούν να περιγράψουν το περιεχόμενό της χρησιμοποιώντας συγκεκριμένα γλωσσικά στοιχεία. Όπως είπα προηγουμένως, η εικόνα μέχρι ένα σημείο μπορεί να γίνει γραπτός. Εγώ γιατί ενθουσιαστικά με το παρακάτω, γιατί ως τσάμε, εντάξει, επίεν το μυαλό μου. Παρακάτω, για να είμαι ειλικρινής, προσωπικά δεν επίεν το μυαλό μου, γιατί είμαι σίγουρη ότι κάποιον από εσάς θα πάει. No. Θα το ξαναβάλουμε ένα παιδό. Επίθετα, επιρρήματα ή χρονικές προτάσεις. Άντε πάλι. Ανάλογα πάντα με το τι τους έχει ζητηθεί. Αλλά υπάρχει μια ανατροπή. Το ChatGPT έχει ήδη γράψει 20 προτάσεις. Οπότε το παιχνίδι είναι μπορείς να βρεις μία από αυτές. Ας υποθέσουμε ότι ο δάσκαλος έδωσε ως εκπαιδευτικό αποτέλεσμα την χρήση των επιθέτων. Για την εικόνα που βλέπετε στην οθόνη σας, ένας μαθητής, χρησιμοποιώντας τις φωνητικές εντολές του ChatGPT, λέει: πρόκειται για ένα σιδηροδρομικό δυστύχημα. Το ChatGPT ενημερώνει τον μαθητή ότι πρέπει να χρησιμοποιήσει ισχυρότερες λέξεις και επίθετα. Ο μαθητής επανέρχεται. Πρόκειται για ένα τραγικό σιδηροδρομικό δυστύχημα στο οποίο εμπλέκονται νέοι άνθρωποι. Αυτή η περιγραφή ταιριάζει με μία από τις περιγραφές του ChatGPT. Η ομάδα κερδίζει ένα βαθμό. Με άλλα λόγια, το ChatGPT, επειδή μπορεί να λάβει και φωνητικές εντολές, το βάζουμε να υποδίεται το ρόλο ακριβώς, δημιουργεί τις προτάσεις, το βάζουμε να υποδίεται έναν συγκεκριμένο ρόλο και οι μαθητές, αυτό ισχύει και για πιο μικρούς μαθητές που δεν μπορούν να πληκτρολογήσουν, λένε την πρόταση, αλλά το challenge ήταν στο ότι πρέπει να εντοπίσουν αυτήν που σκέφτηκε το ChatGPT, οπότε πρέπει να μπουν στην διαδικασία να βρουν την ολοκληρωμένη πρόταση. Και πέρα από το motivation το οποίο παίρνουν, μεγαλώνουν και τις προτάσεις τους και σκέφτονται συγκεκριμένα λεξιλόγιο και να έχει μέσα και εκείνα τα γλωσσικά στοιχεία τα οποία ζητήθηκαν για να καταφέρουν να νικήσουν το ChatGPT και να πάρουν τους βαθμούς. Τώρα, μόνοι τους οι μαθητές. Σίγουρα όλα όσα κάνουμε εμείς μόνοι μας ή εμείς στην ολομέλεια της τάξης, όταν τους εκπαιδεύσουμε μπορούν να τα κάνουν όλα. Το θέμα είναι ότι θέλουν εκπαίδευση. Προσωπικά, ακόμη δεν τους άφησα να χρησιμοποιήσουν το ChatGPT μόνοι τους και ούτε σκοπεύω να το κάνω, νομίζω. Μαζί μου το έχουμε χρησιμοποιήσει, μαζί στην ολομέλεια της τάξης. Μόνοι τους στο σπίτι ξέρω ότι έχει κάποιους που το χρησιμοποιούν και το χρησιμοποιούσαν και πριν να τους το πω εγώ. Αλλά από μόνοι τους δεν είμαι σίγουρη, εκτός εάν θα μπω στη διαδικασία του να κάνουν μια συνέντευξη όπως
θέλω εγώ, και ο λόγος δεν είναι γιατί έχω να φοβηθώ κάτι που το ChatGPT, είναι γιατί θέλω να είμαι σίγουρη ότι το χρησιμοποιώ ως δασκάλα με το σωστό παιδαγωγικό τρόπο και με το σωστό, για το σωστό μάθημα. Δηλαδή, μπορεί να τους αφήσω κάποια στιγμή να μπουν και να πάρουν μια συνέντευξη. Αυτά που κάναμε μαζί, που ξέρω ότι είδαν τον τρόπο που χρησιμοποιούνται. Δεν θα ρισκάρω κάτι καινούριο με τους μαθητές μου που δεν το έχουμε ήδη δοκιμάσει στην τάξη και θα έχω δει τις αντιδράσεις τους, το είδος των ερωτήσεων που μπορεί να κάνουν και ούτω καθεξής. Αυτό φυσικά εγώ προσωπικά ως Μέρη. Οι μαθητές ήδη μπορούν να μπουν σε κάποιες ειδικές πλατφόρμες που διαθέτουν προσαρμογή του ρυθμού μάθησης. Είναι πλατφόρμες όπως είναι το Camingo, είναι στα αγγλικά, δεν υπάρχει στα ελληνικά, αλλά κυρίως για τα μαθηματικά μπορούμε να βρούμε ωραία προγράμματα τα οποία να τα χτίσουμε, να επιλέξουμε τέλος πάντων και να τα αναθέσουμε σε μαθητές ανάλογα με την ικανότητά τους. Το μειονέκτημα όμως είναι ότι θα πρέπει ο μαθητής να μπει με κάποιο λογαριασμό στις συγκεκριμένες. Και να έχουμε υπόψη μας ότι όταν μιλούμε για χρήση εφαρμογών από τους μαθητές, σημαίνει ότι οι μαθητές θα χρησιμοποιήσουν έναν λογαριασμό email για να μπουν σε αυτές τις πλατφόρμες. Πολύ λίγες είναι οι πλατφόρμες τεχνητής νοημοσύνης, οι οποίες δεν χρειάζονται να γίνει login με κάποιον email. Άρα πρέπει να υπάρξει συνεννόηση προηγουμένως και οργάνωση, γι' αυτό και είπα είναι το τρίτο στάδιο και το πιο για μένα σοβαρό που πρέπει να το σκεφτούμε και αναφορικά στην προστασία από των προσωπικών δεδομένων των μαθητών και θέματα λειτουργικότητας και θέματα οργάνωσης εργαστηρίου και ούτω καθεξής. Ξέρουμε τι γίνεται στα σχολεία στην Κύπρο αναφορικά στα θέματα ηλεκτρονικών υπολογιστών. Υπάρχουν τα τέλεια σχολεία με τους τέλειους συνεργάτες, υπάρχουν όμως και σχολεία όπου υπάρχουν κάποιες δυσκολίες. Πρέπει να είμαστε σίγουροι να τα ξέρουμε από προηγουμένως με ποιους λογαριασμούς θα ενωθούν οι μαθητές, πώς θα ενωθούν, πού θα ενωθούν και ούτω καθεξής. Μπορούν μόνοι τους να μπουν και να λύσουν απορίες από chatbots. Στο προηγούμενο σεμινάριο είχα αναφέρει τα Hello History, την ιστοσελίδα Hello History, και σας είχα πει ότι υπάρχουν κάποιοι tutors που είναι δωρεάν και μπορούν να χρησιμοποιηθούν από τα παιδιά για τα πρώτα τους βήματα παρά να χρησιμοποιηθεί απευθείας στο ChatGPT. Βέβαια, πρέπει να τα ψάξουμε και να δούμε τι μπορεί να προσφέρει ο καθένα. Τούτον εδώ που είναι History Tutor, το χρησιμοποίησα εδώ που έχω μάθημα για την Ατλαντίδα, ας πούμε, να απαντήσει. Μπορεί να μιλήσει ελληνικά, αν του γράψεις και τον ελληνικά θα σου γράψει ελληνικά. Γιατί θα το χρησιμοποιήσουμε να μιλήσουμε και να ρωτήσουμε σχετικές με την Ατλαντίδα, το μυστήριο της χαμένης Ατλαντίδας, και ξέρω ότι θα είναι πιο καθοδηγημένες οι απαντήσεις που θα τους δώσει, όπως αυτές που είπα προηγουμένως με τον Brisk, πριν να βγάλουμε τα παιδιά του δημοτικού στην σωρία των πληροφοριών που θα τους παρέχει το ChatGPT. Άρα μπορούν να μπουν και να λύσουν απορίες ή να πάρουν και συνέντευξη από αυτών των ιστορικών που θα τους φανούν χρήσιμες. Μπορούν να δημιουργήσουν εικόνες από δικές τους προτάσεις ή από κείμενα, παραγράφους, όπως το έκαναμε ή όπως το έκανε ο δάσκαλος στην αρχή. Σιγά σιγά οι μαθητές μπορούν να τα δημιουργούν μόνοι τους. Ο δάσκαλος που θα έχει και θα ξέρει τους λογαριασμούς, απλά θα πάρει τις εικόνες μετά και θα κάνει το ένα βήμα παρακάτω. Λοιπόν, αυτά σας τα έχω δείξει με το καρναβάλι, όπως και το Smile Class σας το έδειξα προηγουμένως.
οι δικοί μου μαθητές στο θέμα εικόνας πλέον μπορούν να μπουν και να δημιουργήσουν τη δική τους εικόνα. Εδώ είναι τα μηνύματα τα οποία φτιάξαν στο Canva, τις δικές τους αφίσες με τα μηνύματα τα οποία διάλεξαν. Κάποιες δεν φαίνονται γιατί, εντάξει, ήταν κλειδωμένα τα... Όπως υπάρχουν και οι ατέλειες, υπάρχουν και σε σχολιάσαμε μετά, αλλά για να τις εφαρμόσουμε τις αλλαγές, γιατί ναι, το μάθημα για το διαδίκτυο ήταν 1 μέρα, 2 μέρες, δεν μπορούσα να αφιερώσω περισσότερο χρόνο. Αλλαγές μπορούν να δημιουργήσουν τη δική τους παρουσίαση και να τους δείξουμε πώς να χρησιμοποιούν τον γκάμμα σιγά σιγά, να φτιάξουν την παρουσίασή τους. Ακόμα και αυτά, παρά να μου τα ανεβάζουν στο Padlet σε ένα μετέπειτα στάδιο, μπορούν να τα ανεβάσουν, να δημιουργήσουν το γκάμμα, αλλά και πάλι είπαμε, πρέπει να αποφασίσουμε με ποιους λογαριασμούς θα μπουν οι μαθητές, να μετατρέψουν ήδη τα λεξιλόγια της ενότητας κρυπτόλεξα, σταυρόλεξα, συννεφόλεξα και να ανταλλάξουμε τους συμμαθητές τους, να τα στείλουν ο ένας στον άλλον να παίξουν, φτιάξουν ιδιοθύλες, να δημιουργήσουν βίντεο, τραγούδια, κόμικ και να σχολιάσει ο ένας για τον άλλον, να δημιουργήσουν τα avatars τους. Τούτον ήταν κάτι απλό και εύκολο που τους έβαλα και έκαναν το σπίτι, για να είμαι ειλικρινής. Δημιουργήσαν τα avatar τους ο καθένας και έχω τα πάνω στην πινακίδα αντί για καρτέλες με το όνομα τους. Τούτη είμαι εγώ. Λοιπόν, να κάνουν μεταφράσεις εάν χρειαστεί, να εικονογραφήσουν κείμενων. Στο βιβλίο εγώ τα πέρασα, αλλά οι μαθητές έκαναν την εικονογράφηση με το κείμενο. Είχαν γράψει το κείμενο, είχαμε το κείμενο ο Μάγκας και αποφασίσαμε ότι θα το εικονογραφούσαμε. Οπότε μοιραστήκαμε τις σκηνές από το Μάγκα. Κανονικά έπρεπε να ξεκινήσω από το τέλος. Λοιπόν, να ξεκινήσω από τις τελευταίες σελίδες που δείχνει τη δουλειά των μαθητών. Λοιπόν, εδώ είναι οι διορθώσεις. Γράψαμε πρώτα το κείμενο για κάθε εικόνα, μοιραστήκαμε στις ομάδες, γράψαμε τι θέλουμε να δείχνει κάθε εικόνα, η κάθε σκηνή του κειμένου. Λοιπόν, μεταφέρατε εγώ τις μετάφερα στο ChatGPT, έφτιαξαν τους τις εικόνες, έδωσα τους τις πίσω τις εικόνες και το κείμενο από πάνω, συγκρίναν εικόνα, κείμενο, σχετικότητα, τι λείπει, τι έπρεπε να προσθέσουμε βάσει αυτά που θέλαμε, έκαναμε διορθώσεις και τελικά επιλέξαμε τις εικόνες που έβαλαμε. Στο συγκεκριμένο κείμενο. Λοιπόν, κάτι ανάλογο έκαναμε και με έναν άλλο κείμενο που έγραψαν με αφορμή δημιουργήσαν τη δική τους ιστορία με τίτλο «Τα υποεξαφάνιση ζώα σε δράση» και έγραψαν το κείμενο το μεταφέραμε και έκαμε μας την ολομέλεια τις εικόνες. Απλά η μόνη διαφορά σε τούτη την περίπτωση ότι έβαλαμε και ήχον. Γιατί μου το ανοίγει τώρα. Λοιπόν, wait. Δεν είναι σε preview. Share, no. Sorry. Λοιπόν, έβαλαμε τον ήχο τη φωνή των μαθητών. Ο πλανήτης μας κινδυνεύει. Πρέπει να δράσουμε. Έγραψε. Όταν οι φίλοι του έλαβαν το μήνυμα, συμφώνησαν όλοι πως... Λοιπόν, προσθέσαμε και την φωνή των μαθητών. Αλλά οι εικόνες είναι δημιουργημένες με εργαλεία τεχνητής νοημοσύνης. Το κείμενο ενώθηκε με την αργότερα. Τα κείμενα τους ελεγχθήκαν, ενωθήκαν με την τεχνητή νοημοσύνη. Λοιπόν, μπορούν να δημιουργήσουν, να ανταλλάξουν quiz
με τους συμμαθητές τους σε έναν μετέπειτα στάδιο, να συνομιλήσουν μόνοι τους με chatbots. Είπαμε για αρχή μπορεί να είναι ο ρομποτούλης, μπορεί να είναι τα ιστορικά chat. Έχει έτσι 3-4 καλά το Hello History. Μπορούν να αναζητήσουν πληροφορίες, μπορούν επίσης να χρησιμοποιήσουν το ChatGPT, αλλά με τη δική μας την επίβλεψη δίπλα στο Ινέδραν ή ξέρω εγώ στο εργαστήριο, ναι, γιατί εξαρτάται τι πληροφορίες θα ζητήσουν. Όπως σε όλα, πρέπει να γίνεται και ο έλεγχος της πληροφορίας, της αξιοπιστίας των πληροφοριών. Να ζητήσουν, να περάσουν την εικόνα και να ζητήσουν διόρθωση του δικού τους του γραπτού, να πάρουν ιδέες, να συνομιλήσουν, να βρουν ερωτήσεις για debate, ορθογραφία, διορθώσεις, δηλαδή όλα όσα μπορούσαμε να κάνουμε εμείς, ανάλογα με το τι μαθητές έχουμε μπροστά μας, μπορούμε να τους αναθέσουμε αξίες, μπορούν να κάνουν μόνοι τους και μόνοι τους να τη μάθουν, να τις ανεβάζουν σε έναν πρώτο στις τελευταία μας συνάντηση. Λοιπόν, τώρα, αναφορικά με την αυτοματοποιημένη αξιολόγηση, έβαλα μια ξεχωριστή διαφάνεια, γιατί πέρα από την αυτόματη διόρθωση που μπορεί να μας προσφέρει ή τις εισηγήσεις για διόρθωση που μπορεί να μας προσφέρει το ChatGPT ή και άλλα προγράμματα, δεν αναφέρω άλλα συγκεκριμένα γιατί είναι επιπληρωμή και δεν υπάρχει λόγος να σπαταλώ το χρόνο σας. Η αυτοματοποιημένη διόρθωση γίνεται όταν κάνεις ένα quiz, πατάς για την απάντηση και σου τη βγάζει. Μέσα από τις προσαρμοσμένες πλατφόρμες μάθησης εννοείται ότι φαίνεται γιατί δεν σε αφήνει να προχωρήσεις στο επόμενο στάδιο αν δεν περάσεις στο προηγούμενο. Το ChatGPT αναφέραμε το ήδη. Λοιπόν, τώρα, και τι συμβαίνει. Υπάρχουν προγράμματα που μπορείς να παρακολουθείς την πορεία ενός μαθητή. Είναι αυτό που ανέφερα στην αρχή για τα Learning Analytics. Λοιπόν, εδώ έχω σβήσει γιατί φαίνονταν τα ονόματα των μαθητών. Το Canva, όταν θα δημιουργήσεις τάξη, σου μπορείς να έχεις τέτοιες καταστάσεις και να βλέπεις ότι αυτόν είναι έτοιμο για έλεγχο, σου το στείλω ο μαθητής για έλεγχο, αυτόν το ολοκλήρωσε και το είδε ο μαθητής, το είδες εσύ και το θεώρησες ολοκληρωμένο, διορθωμένο. Εδώ σημαίνει έστειλες σχόλια πίσω και άρα πρέπει να σου το ξαναστείλει και ούτω καθεξής. Οπότε μπορείς να έχεις έλεγχο των μαθητών σου ποιος εργάστηκε στο έγγραφο που έδωσες. Σίγουρα το πιο εύκολο μου να δώσουμε για αρχή είναι μια αφίσα. Και μπορείς επίσης να έχεις εικόνα πόσοι επισκεφθήκαν αυτήν τη σελίδα. Μιλώ για τους μαθητές αν μπήκαν στο συγκεκριμένο έργο, στη συγκεκριμένη αφίσα, στη συγκεκριμένη εργασία να δουλέψουν. Όχι πόσοι επισκέπτες είναι εκτός ιστοσελίδας. Πόση ώρα χρησιμοποίησε για να κάνει τούτη τη δουλειά. Αν του έδωσες ερωτήσεις quiz και ούτω καθεξής. Και φυσικά, όπως το Class Dojo μας δίνει κάτι τέτοιες γραφικές παραστάσεις σχετικά με τους μαθητές μας, εάν είναι φρόνιμοι, αν επετύχαν τους στόχους τους και ούτω καθεξής, ανάλογα με τα ίδια εμφανίζονται στα Learning Analytics όταν λέμε για την παρακολούθηση της αυτοματοποιημένης τους αξιολόγησης. Άρα μπορεί να μην κάνω εγώ διαγωνίσματα, αλλά μέσα από την ανάθεση εργασιών με αυτοματοποιημένων τρόπων να ξέρω ποιος εμπήκε, τι έκαμε, πότε το έκαμε, μέχρι πότε. Λοιπόν, τεχνητή νοημοσύνη χωρίς ασφάλεια και δεοντολογία δεν γίνεται. Η χρήση της τεχνητής νοημοσύνης, όπως εμείς απαιτούμε την ασφάλεια των δικών μας προσωπικών δεδομένων, το ίδιο πρέπει να έχουμε την ευθύνη να προστατεύσουμε τα προσωπικά δεδομένα και των μαθητών μας, να ελέγχουμε την αξιοπιστία των πληροφοριών που μας δίνονται, κυρίως για ιστορία, γεωγραφία, για πολύ συγκεκριμένα
στοιχεία, όταν ψάχνουμε κάτι πολύ συγκεκριμένο, πρέπει να το διασταυρώσουμε με δεύτερη και τρίτη πηγή, για να είμαστε σίγουροι ότι το AI μας έδωσε αυτή την πληροφορία σωστά, γιατί το ChatGPT, παρόλο που κάνει θαύματα, είναι γλωσσικό μοντέλο. Δηλαδή, ξεκίνησε από την επεξεργασία γλώσσας και αργότερα προέκυψε η διασύνδεση και η χρήση που του κάνουμε σήμερα. Άρα, ακόμη δεν είναι τόσο εξελιγμένο ώστε να είναι ακριβείς οι πληροφορίες του. Να έχουμε κανόνες χρήσης, κυρίως όταν θα μπούμε σε εργαστήριων ηλεκτρονικών υπολογιστών, για οποιοδήποτε λόγο, είτε για quiz, αλλά είτε για δημιουργία εργασιών μαζί με από τους μαθητές μας. Εξηγούμε στους μαθητές μας όλα αυτά που έχουν να κάνουν με την ασφάλεια και τη δεοντολογία, δηλαδή ταυτόχρονα με το μάθημα μας, εφόσον χρησιμοποιούμε την τεχνολογία, κάνουμε και μάθημα τεχνολογίας, χωρίς να το καταλάβουν οι μαθητές ως ξεχωριστό μάθημα τεχνολογίας. Τους δείχνουμε δεξιότητες που έχουν να κάνουν με την τεχνολογία και επίσης τους μαθαίνουμε τους σωστούς τρόπους χρήσης της τεχνολογίας. Και μέσα από αυτήν την κριτική ανάλυση των έλεγχων που κάνουμε στις εικόνες, την επιλογή, γιατί, που εξηγούν, που παρουσιάζουν, που δοκιμάζουν, ταυτόχρονα διδάσκουμε και ορθή χρήση της τεχνολογίας. Δεν είναι απαραίτητο να υπάρξει ξεχωριστό μάθημα τεχνολογίας. Λοιπόν, και μια διαφάνεια που, όπως είπα και θα το ξαναπώ σε όλα μου τα σεμινάρια, θα υπάρχει σε όλες μου τις παρουσιάσεις, είναι ότι η τεχνητή νοημοσύνη πρέπει να χρησιμοποιείται ως ένα εργαλείο που στοχεύει στην κατανόηση, στη δημιουργία υλικού και στην ανάπτυξη της κριτικής σκέψης. Είδαμε διάφορους τρόπους που χρησιμοποιήσαμε για την κατανόηση. Σίγουρα μπορούμε να δημιουργήσουμε πάρα πολλά πράγματα, αλλά να έχουν στόχο, να έχουν νόημα, να μην τα δημιουργούμε απλά για να πούμε ότι ξέρεις, δημιουργήσαμε τα, και να συνδέονται με την κατανόηση που τους μαθητές είτε ενός κειμένου είτε μιας έννοιας, αλλά και την ανάπτυξη της κριτικής σκέψης αναφορικά στο αποτελέσμα, να αξιολογούν και να βελτιώνουν, να μάθουν, να έχουν την υπομονή, να πάνε πίσω και να βελτιώσουν μια εργασία. Χρησιμοποιείται σωστά η τεχνητή νοημοσύνη για τη δημιουργία μιας εικόνας, όταν οι μαθητές συμμετέχουν ενεργά στη διαδικασία, δηλαδή περιγράφουν την εικόνα, τι θέλουν να γράψουν, πώς θέλουν να την γράψουν, τι θέλουν να δείχνει, όταν αξιολογήσουν το αποτέλεσμα της και όταν αποφασίσουν ότι θα κάνουν αλλαγές και πάνε να τις κάνουν. Όταν συνδέεται με τη μάθηση, δηλαδή έχει στόχο, ένα γλωσσικό στόχο, όταν υπάρχει και ανάλυση και κατανόηση των εικόνων, ελέγχουμε δηλαδή αυτές τις πληροφορίες, όταν κάνουμε συζήτηση για την εγκυρότητα των πληροφοριών που μας έδωσαν είτε η εικόνα είτε το πρόγραμμα συνομιλητής, και ο σκοπός είναι η βελτίωση. Δεν είναι σωστή χρήση όταν οι μαθητές δεν συμμετέχουν ενεργά και απλά παίρνουν έτοιμες εικόνες από το AI. Όταν χρησιμοποιείται μηχανικά, δηλαδή δεν το εντάξω στο μάθημα μου, απλά από τους αντισχέδιο, κάμετε μου κάποιες εικόνες που να μην έχουν κάποιο στόχο, κάποιον υπόβαθρο, και φυσικά όταν δεν θα έρθω πίσω, τουλάχιστον να κάνω μία παρουσίαση της δουλειάς τους. Γιατί ακόμα και με την παρουσίαση καλλιεργείται ο προφορικός τους λόγος. Εξηγούν εκείνον που έκαναν, άρα αναγκάζονται να σκεφτούν. Δηλαδή είναι δεξιότητες, μπορεί να μένουν μες στον αλληλικό πρόγραμμα ως σε καθαρή στόχη, αλλά είναι δεξιότητες. Και φυσικά όταν τους μάθουμε να χρησιμοποιούν τις εικόνες ή τη δημιουργία με σεβασμό στα πνευματικά δικαιώματα,
των προγραμμάτων. Δηλαδή, όπως εγώ σας είπα ότι αυτή η παρουσίαση είναι στο γκάμμα. Αυτό δεν είναι δικό μου, είναι κάποιου άλλου. Έτσι πρέπει να μάθουν ότι αυτήν την εικόνα, κυρία μου, την έκαμε το ChatGPT. Δεν την έκαμα μόνος μου. Ή αυτήν την απάντηση την έκαμε το τάδε πρόγραμμα. Είχα, τώρα έφυγε, μια μαθήτρια, η οποία ήταν μεταναστευτικής βιογραφίας, πολύ καλή μαθήτρια όμως, και κάθε φορά που ήθελα να γράψουν προτάσεις με λέξεις που δεν ήξερε, έμπαινε στο ChatGPT, ρωτούσε το ChatGPT, έβρισκε μια πρόταση, λοιπόν μου την έγραφε και από κάτω μου έγραφε. Αυτή την πρόταση τη βρήκα στο ChatGPT. Αυτό ονομάζεται βιβλιογραφική αναφορά. Και έτσι εγώ καταλάβαινα ότι, την έκαμε το ChatGPT, οπότε, ναι, μετά μπορούσα να πάω πίσω και να της πω, ωραία, ήβρεσαι μου το ChatGPT. Κατάλαβες τι σημαίνει, όντως κατάλαβες τι σημαίνει το πράγμα, ας πούμε. Ενώ αν δεν μου το έλεγε, ήταν να νομίζω ότι είναι δική της. Η συγκεκριμένη. Λοιπόν, άρα, η ορθή χρήση της τεχνητής νοημοσύνης στη διδασκαλία θα το δείτε στην παρουσίαση των φύλων, επειδή το παρουσίασα και στην προηγούμενη φορά. Αυτές τις δύο διαφάνειες τις παίρνω έτσι λίγο γρήγορα, γιατί κάποιοι πρέπει να είναι η δεύτερη φορά που τις βλέπετε. Ελέγχω για προκαταλήψεις, ανακρίβειες. Δεν ξεχνώ την εκπαίδευση στην υπεύθυνη χρήση της τεχνητής νοημοσύνης, όπως ούτε και τη διατήρηση της παιδαγωγικής μου ευθύνης να μεταφέρω στους μαθητές κάτι το οποίο θα τους είναι χρήσιμο και όχι απλά να περάσω το χρόνο μου. Λοιπόν, σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την συμμετοχή σας και την παρακολούθηση σας και σήμερα που με ανεχτήκατε. Μπορείτε όσοι θέλετε να μου κάνετε ερωτήσεις. Πάνω είχα ενεργοποιήσει σήμερα και το question answers. Κάποιοι το έχουν δει και μου έγραψαν μηνύματα, γιατί δεν λειτουργούσε την προηγούμενη φορά το chat και νομίζω ούτε και σήμερα, έτσι ενεργοποίησα το. Ξάπλωσε. Λοιπόν, μισό λεπτάκι βλέπω έναν ερώτημα, αλλά μιας και κοιτάζα τα μηνύματα να δω αν έχει... Με ποιον πρόγραμμα φτιάξατε το βιβλιαράκι των Χριστουγέννων. Το βιβλιαράκι των Χριστουγέννων. Το βιβλιαράκι των Χριστουγέννων το έχω φτιάξει με το Book Creator. Δεν είναι πρόγραμμα τεχνητής νοημοσύνης το Book Creator. Είναι όμως τεχνολογικό πρόγραμμα. Δηλαδή μπορούμε να συνδυάσουμε την τεχνολογία μεταξύ τους. Διότι απλά έβαλα μέσα τις εργασίες τους που φτιάξαμε με την τεχνητή νοημοσύνη. Είναι το Book Creator, το συγκεκριμένο πρόγραμμα. Ναι, τα περισσότερα εργαλεία, Γεωργία μου, βασικά όλα σχεδόν, είναι δωρεάν που χρησιμοποιώ. Τον γκάμμα πρέπει να πληρώσεις μετά από αρκετές παρουσιάσεις που μπορείς να κάνεις. Δηλαδή, νομίζω είναι πάνω από 5-6 παρουσιάσεις μπορείς να δημιουργήσεις στον γκάμμα. Το ChatGPT μπορείς να κάνεις διάφορα πράγματα. Εντάξει, προσωπικά έχω συνδρομή στο ChatGPT για να μπορώ να κάνω στο ρυθμό που θέλω εγώ, για τους δικούς μου λόγους φυσικά, τα συγκεκριμένα προγράμματα. Άρα μέχρι ένα σημείο είναι όλα δωρεάν. Ναι, την παρουσίαση θα την έχετε. Κάποια στιγμή απλά θα αφαιρέσω κάποια links και θα σας βάλω απλά φωτογραφίες. Τι είναι να κοιτάξω, να κοιτάξω ξανά, να ελέγξω εφόσον είναι αφίως έντυπων υλικών,
τα προσωπικά δεδομένα των μαθητών μου, κάτι ονόματα δεξιά-αριστερά που δεν θα ήθελα να φαίνονται στα γραπτά, που θα υπάρχουν και θα κυκλοφορήσουν. Θα βάλω screenshots. Λοιπόν, θέλω να ακούσω, η Σοφία είναι έναν άτομο που θέλει να ρωτήσει κάτι. Δεν βλέπω το επιθετό. Ναι, καλησπέρα σας. Σοφία Λιαμπότη λέγομαι. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για την πολύ όμορφη παρουσίαση. Εγώ θα ήθελα να ρωτήσω, θα είναι κάπου συγκεντρωτικά αυτά τα εργαλεία τεχνητής νοημοσύνης, γιατί χρειάζομαι να είναι κάπου μπροστά μου για να μπορέσω να μπω να τα δουλέψω κιόλας. Συγκράτησα κάποια από αυτά που λέγατε προφορικά, τα υπόλοιπα Πάνω όχι. στην παρουσίαση, όπως τα βλέπατε, τα links πώς το λες, στο PDF που θα σας στείλω την παρουσίαση είναι διαδραστικό. Οπότε, πατώντας πάνω στο σύνδεσμο στο PDF που θα έχετε, θα μεταφέρεστε στα εργαλεία. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Και εγώ ευχαριστώ. Ωραία. Είχαμε ακόμα μια ερώτηση, αλλά προφανώς απαντήθηκε. Ή μάλιστα... Λοιπόν, εντάξει, παραμένω στη διάθεσή σας να έχετε τα στοιχεία μου. Αν θέλετε κάτι άλλο να ρωτήσετε σε κάποιον άλλο χρόνο. Να σταματήσω λίγο και το sharing μου για να από αυτήν... η Αναστασία θέλει κάτι να ρωτήσει. Ναι. Αναστασία Όπλου. Γεια σας. Χαίρετε. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την εξαιρετική παρουσίαση.